Λοιπόν, ας το πάρουμε από την αρχή. Το να έχεις την ευκαιρία να γνωρίσεις από κοντά ανθρώπους που εκτιμάς, θαυμάζεις και που σε εμπνέουν είναι από μόνο του ένα πάρα πολύ όμορφο πράγμα. Όταν όμως έχεις την ευκαιρία να κάτσεις με έναν από αυτούς και να κάνεις μια ποιοτική συζήτηση, πολύωρη συζήτηση και αληθινή συζήτηση, τότε το επίπεδο ενθουσιασμού βαράει κόκκινο. Πριν λίγες μέρες είχα την ευκαιρία να κάτσω και να κάνω μια τέτοια συζήτηση με έναν απίστευτο άνθρωπο. Το όνομά του? Στέφανος Ξενάκης. Ο Στέφανος είναι ο άνθρωπος πίσω από το βιβλίο Το Δώρο, Το Δώρο 2 και τον Κάπτεν. Βιβλία τα οποία, αν δεν τα έχει πάρει το μάτι σας κάπου, στα βιβλιοπωλεία, στα social media ή οπουδήποτε, τότε νομίζω σίγουρα ζείτε κάτω από κάποιο βράχο. Ο Στέφανος είναι ένας πολύ επιτυχημένος συγγραφέας, ομιλητής και επιχειρηματίας, αλλά πάνω απ' όλα είναι ένας ταπεινός, ανοιχτός και δοτικός άνθρωπος. Πριν λίγο καιρό έτυχε να επικοινωνήσω μαζί του για να κάνουμε ένα βίντεο και μια συζήτηση και μέσα σε περίπου 3 ώρες είχαμε ήδη κανονίσει μέρα, ώρα και μέρος. Για να μην σας τρώω όμως περισσότερο χρόνο και για να περάσουμε στο θέμα, θέλω να ευχαριστήσω τους φίλους μου Πάνο και Αλίκη που με βοήθησαν με το setup της συνέντευξης και φυσικά το αγαπημένο μου Athenian Riviera Hotel & Suites, ένα ξενοδοχείο στη Βουλιαγμένη, το αγαπημένο μου ξενοδοχείο στη Βουλιαγμένη που φιλοξένησε το interview και που πάντα μας βοηθάει σε ό,τι χρειαζόμαστε και το service και το experience είναι πάντα μοναδικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που πατήσατε στο βίντεο, ελπίζω να μείνετε μέχρι το τέλος, θα ανακοινώσω στο τέλος ένα πιθανό δώρο, καθίστε αναπαυτικά και καλή απόλαυση. Λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα έχω την ιδιαίτερη χαρά και τιμή να έχω δίπλα μου έναν άνθρωπο που έχει καταφέρει στην Ελλάδα να κάνει το όνομά του συνώνυμο με τις λέξεις αυτοβελτίωση και προσωπική εξέλιξη, έναν καταξιωμένο επιχειρηματία και ομιλητή και έναν από τους πιο πετυχημένους, αν όχι ο πιο πετυχημένος συγγραφέας στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Κύριε Στέφανε Ξενάκη, σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Σπύρο, γεια σου, τι κάνεις? Που είστε μαζί μου σήμερα. Χαρά και τιμή μου. Δεν σας έφερα πολύ μακριά από το σπίτι σας. Συμφέρει αυτό ότι βρεθήκαμε σήμερα εδώ στη Βουλιαγμένη. Μια χαρά είναι. Θέλω να ξεκινήσω να σας ρωτήσω πώς είστε, πώς περνάτε τους τελευταίους μήνες, πόσο η κατάσταση έχει αναδιαμορφώσει την καθημερινότητά σας και πώς το ζείτε τον τελευταίο χρόνο και πόσο έχει αλλάξει η δουλειά μέσα με όλη αυτή την κατάσταση. Εγώ όλο αυτό που γίνεται το βιώνω πολύ όμορφα, ας μου επιτραπεί, γιατί πάντα είχα καλή σχέση με τον εαυτό μου και πάντα όχι, το δούλεψα και έχω πολύ καλή σχέση με τον εαυτό μου, οπότε μου αρέσει να περνάω χρόνο με τον εαυτό μου, να γράφω, να διαβάζω, να ασκούμε, να περπατάω, να τρέχω, να κολυμπάω και να παρατηρώ γενικώς συμπεριφορές των ανθρώπων, ακόμα και τη δική μου, γιατί εμένα μου αρέσει να παρατηρώ. Και όπως παρατηρώ, τα καταγράφω είτε σε βιβλία είτε σε ομιλίες. Οπότε, σαφώς είναι μια δύσκολη συνθήκη, μια αντίξωη συνθήκη. Αλλά το μόνο σίγουρο από την ώρα που γεννιόμαστε είναι οι αλλαγές. Και όπως έλεγε και ο Επίκτητος, υπάρχουν αυτά τα πράγματα που ορίζουμε και υπάρχουν αυτά που δεν ορίζουμε. Οπότε, αν διαχωρίσεις και συνειδητοποιήσεις ότι κάποια πράγματα δεν τα ορίζουμε και είναι ανωτέρα βία, είναι θέμα Θεού, είναι θέμα φύσης, σε οτιδήποτε πιστεύει ο καθένας, απλώς σταματάς να ασχολείσαι με το γιατί αυτών των πραγμάτων που δεν ορίζεις. Πηγαίνεις στο γιατί των δικών σου πραγμάτων και στο πώς των δικών σου πραγμάτων. Επειδή όλοι καλούμαστε, κληθήκαμε πολύ βία και απότομα να αλλάξουμε τους τρόπους που λειτουργούμε, νομίζω ότι η ερώτηση πώς μπορώ να λειτουργώ καλύτερα σαν γονιός, σαν επιχειρηματίας, σαν εργαζόμενος, με την τηλεργασία, με πολλά πράγματα, είναι αυτή που ο καθένας μας ατομικά και συλλογικά καλούμαστε να απαντήσουμε πώς θα προσαρμοστούμε σε αυτήν την νέα συνθήκη. Οπότε, επειδή πια έχω μάθει να προσαρμόζομαι εύκολα, είμαι πολύ ευπροσάρμοστος, τολμώ να πω ότι προσαρμόστηκα πολύ γρήγορα και επειδή, ξαναλέω, περνάω πολύ χρόνο με τον εαυτό μου, με βοήθησε πάρα πολύ αυτή η συνθήκη να ενωθώ με το μέσα μου και να είμαι πιο αποτελεσματικός και πιο, ας πούμε, εμπνευσμένος. Αν υπάρχει κάτι που σίγουρα παρατήρησα εγώ από την περσινή χρονιά, το περσινό Μάρτιο που ξεκίνησε λίγο πολύ όλο αυτό, είναι ότι υπήρχαν σαν δύο κατηγορίες ανθρώπων. Οι άνθρωποι που το έκαναν, ας πούμε, embrace όλο αυτό και ότι προσπάθησαν να ξεκινήσουν γυμναστική, να ξεκινήσουν νέα χόμπι, νέες ικανότητες, να χτίσουν ξανά τον εαυτό τους από την αρχή. Την άλλη έβλεπες σαν ακριβώς το αντίθετο, στους ανθρώπους που τους πήρε τελείως από κάτω και το έριξαν στο φαΐ, στο ποτό, στο Netflix, στην τηλεόραση. Συγγνώμη για διακοπή, αλλά πάντα υπάρχουν αυτές οι δύο κατηγορίες ανθρώπων, χωρίς να θέλουμε να κρίνουμε κανέναν άνθρωπο φυσικά, έτσι. Mm-hmm. Αλλά διαβάζα ένα βιβλίο, το Mindset, ένα καταπληκτικό βιβλίο, δεν έχει μεταφραστεί ακόμα στα ελληνικά, και λέει ότι υπάρχουν αυτοί οι οποίοι είναι του Growth Mindset και αυτοί είναι του Fixed Mindset. Mm-hmm. Αυτοί οι οποίοι ουσιαστικά αναπτύσσονται. Και ακούγα έναν τύπο νωρίτερα ερχόμενος εδώ πέρα, λέει ότι
Great people lay do not go through, great people grow through. Οπότε είναι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι ουσιαστικά κάθε φορά που γίνεται κάτι δύσκολο, σημαντικό, μεγαλώνουν μέσα από αυτό. Και υπάρχουν και η άλλη κατηγορία η οποία όταν γίνεται κάτι δύσκολο, μεγάλο, αντί να τελειώνουμε αυτό το πράγμα. Οπότε είναι πολύ η σημαντικότερη επιλογή της ζωής μου είναι αν θα επιλέγω να μαθαίνω πράγματα από τη ζωή ή αν θα επιλέγω να κρινιάζω, αντιστέκομαι, οτιδήποτε άλλο. Και δυστυχώς, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά παγκοσμίως, και αυτό διάβαζα πολύ πρόσφατα, το 5% μόνο των ανθρώπων, ο ένας στους 20, από την ώρα που τελειώνουν από το σχολείο, το πανεπιστήμιο, συνεχίζουν να δουλεύουν με τον εαυτό τους συστηματικά. Το υπόλοιπο 95% σταματάει να δουλεύει, θεωρούμε ότι τα ξέρουμε, αντιστεκόμαστε και μετά γίνεται όλο το υπόλοιπο. Και ακούγεται τον Τζον Μάξουελ, είναι από τους τελευταίους του leadership που ζει αυτή τη στιγμή, από τη τελευταία πρώτη, φανταστικός. Τον έχω γνωρίσει και από κοντά αυτόν τον άνθρωπο σε κάποιες ομιλίες. Και έλεγε ότι ρε παιδί μου, η κρίση δεν φέρνει κάτι καινούριο στη ζωή σου. Αποκαλύπτει αυτό που έχει μέσα σου. Οπότε, όπως είναι μια λίμνη η οποία κατεβαίνει σιγά σιγά η στάθμη και αποκαλύπτει αυτό που έχει μέσα, έτσι ακριβώς η κρίση μας αποκαλύπτει και κάποιοι άνθρωποι θα γκρινιάζουμε, κάποιοι. Δεν λέω ότι εγώ δεν βλέπω Netflix, αλλά από κάποιο σημείο και μετά είναι αυτό που λένε οι Αμερικάνοι, είναι το more often than not. Τι κάνεις πιο συχνά. Ναι. Αν ο κανόνας είναι το Netflix, τα δελτία ειδήσεων κτλ., πιθανό να έχεις πρόβλημα. Αν ο κανόνας σου είναι η εξέλιξη, η σύνδεση και όλο αυτό το πράγμα, πώς εγώ μπορώ, πιθανότατα όχι μόνο να μην έχεις πρόβλημα, αλλά ξεπεράσεις και το πρόβλημα καλύτερα. Οπότε έλεγε ότι η κρίση δεν σε φέρνει κάτι καινούριο, αλλά σε αποκαλύπτει. Και μάλιστα έλεγε ο Μάξουελ ότι η κρίση, η λέξη crisis, προέρχεται από την ελληνική λέξη κρίνω. Οπότε όταν υπάρχει κρίση, καλούμε να κρίνω περισσότερο και καλύτερα. Καλούμε να πάρω σωστότερες αποφάσεις. Οπότε, επειδή ήταν πολύ ωραία ερώτηση, απλώς ήθελα να πω και αυτό που είπα. Θέλω να κολλήσω εδώ πέρα, γιατί στη συγκεκριμένη τώρα, τις τελευταίες δύο εβδομάδες, διαβάζω ένα τρομερό βιβλίο του Ryan Holiday που λέγεται The Obstacle is the Way, ότι το εμπόδιο είναι ο δρόμος, και είναι ένα βιβλίο που μιλάει κυρίως για την τέχνη του να παίρνεις πάντα τα εμπόδια και τις δυσκολίες της ζωής σου και να τα χρησιμοποιείς σαν δύναμη και να μπορείς να τα μετατρέπεις συνέχεια σε κίνητρο ή να βρίσκεις έμεσους τρόπους να λύσεις τα προβλήματα αυτά που σε κάνει πιο δυνατό και καλύτερο στον χώρο σου. Εσείς έχετε πει πολλές φορές ότι το πάθημα πρέπει να γίνεται μάθημα, το πάθημα δεν είναι επιλογή, αλλά το μάθημα πάντα είναι. Πρώτα απ' όλα κρατάω το βιβλίο που είπες, δεν το έχω διαβάσει. Και σε ευχαριστώ. Έχω ξανακούσει και για να το συστήνεις εσύ, κάποιο λόγο θα παραγγείλω κατευθείαν με το που θα φύγω από εδώ. Ναι, εγώ λατρεύω τις ελληνικές παροιμίες και θεωρώ ότι εμπεριέχουν σοφία αιώνων. Λέει μια παροιμία, αλλά μου αρέσει και λίγο να τις πειράζω. Λέει το πάθημα γίνεται μάθημα. Το πάθημα δεν γίνεται πάντα μάθημα. Δηλαδή, αυτό το 100% των ανθρώπων που λέγαμε νωρίτερα είναι σίγουρο ότι όλοι θα πάθουμε. Είναι το μόνο σίγουρο. Αλλά το μάθημα ίσως θα το πάρει αυτό το ένα στους 20 οι οποίοι δουλεύουν με τον εαυτό τους. Οπότε το πάθημα είναι δεδομένο, το μάθημα είναι επιλογή όμως. Θα επιλέγω αυτό που λες εσύ, the obstacle is the way, αυτό που λέει ο άλλος, ότι some people they grow through conditions, they just don't go through. Οπότε είναι πολύ επιλογή να αναρωτηθώ τι έχει έρθει να πει ο ποιητής, γιατί ο ποιητής πάντα έρχεται να πει κάτι. Το ότι εγώ θα πετάξω το μπαλάκι στον πατέρα μου, στη μάνα μου, στο Μητσοτάκη, στον Τζίπρα, στον γείτονα, στον ένα τον άλλο που θα φταίνει οι υπόλοιποι γιατί εγώ δεν πρέπει να κάνω κάτι. Αυτό είναι απλώς ο δικός μου τρόπος για να αποφύγω το μάθημα. Και έλεγε ο Νατζέμι, και το λέει ο Νατζέμι, ο Μπομπ Νατζέμι στο YouTube θα τον βρείτε, Ελληνοαμερικάνος καταπληκτικός, λέει ότι κάθε φορά που δεν παίρνω το μάθημα, επαναλαμβάνεται η κατάσταση μέχρι να πάρω το μάθημα. Όταν θα πάρεις το μάθημα, δεν χρειάζεται να έλκεις συγκεκριμένη κατάσταση για να πάρεις το μάθημα, πάει σε άλλα μαθήματα. Τα μαθήματα δεν τελειώνουν ποτέ. Και αυτό το θυμάμαι από έναν Αμερικάνο ομιλητή, αλλά δεν θυμάμαι ποιος ήταν. Και έλεγε ότι όταν θα λύσει το πρόβλημα, λέει, you are entitled, δικαιούσε ένα μεγαλύτερο πρόβλημα. Δηλαδή, όταν τελειώνει μια πίστα, προχώρα σε μια καινούρια πίστα, η οποία είναι μεγαλύτερη, ίσως είναι δυσκολότερη, αλλά εσύ έχεις γίνει ήδη κάτι περισσότερο, επειδή έλυσες την προηγούμενη πίστα. Και για να ξανάρθω στο ερώτημα το δικό σου, είναι πραγματικά. Το πάθημα είναι εγγυημένο. Το μάθημα όμως είναι επιλογή και είναι από τις σημαντικότερες επιλογές της ζωής μας. Το να μάθω να μαθαίνω. Πιστεύω βέβαια ότι και αυτό μπορεί να θέλει λίγο, ας πούμε, προπόνηση. Και τι λέω, τι εννοώ προπόνηση. Ότι ένας άνθρωπος που ότι μπορείς να το χτίσεις ακόμα και αν δεν το έχεις μέσα σου, ακόμα και αν έρχονται πράγματα, έρχονται δυσκολίες στη ζωή σου,
μπορείς σιγά σιγά σαν συνήθεια να πεις ότι κάθε φορά που γίνεται κάτι μέσα στην απλή καθημερινότητα, μια αναποδιά, θα προσπαθώ συνειδητά να είμαι λογικός, να ηρεμώ, να παίρνω μια ανάσα και να το βλέπω, ας πούμε, πιο σφαιρικά, ότι δεν είναι τόσο μεγάλο πρόβλημα. Από τη μία, ναι, έχεις δίκιο. Από τη μία είναι η επιλογή αυτό, αλλά αν δεν ξέρω, είναι πολύ σημαντικό αυτό που λες, κάποια στιγμή να έλεγε ο Στίβεν Κόβι, το 7 Habits είναι από τα αγαπημένα μου βιβλία, έλεγε υπάρχει, λέει, εδώ πέρα υπάρχει αυτό το οποίο συμβαίνει. Και εδώ πέρα είναι τι θα επιλέξω να κάνω μετά από αυτό που συμβαίνει. Οπότε συμβαίνει κάτω και εδώ πέρα είναι η αντίδρασή μου, είναι η απάντησή μου. Οπότε κάποια στιγμή λέει το κενό ανάμεσα σε αυτό που συμβαίνει και στην απάντησή μου, αυτό το κενό που σκέφτομαι, βάζω τη γλώσσα στο μυαλό, όπως λέγανε οι παλιοί και. Αυτό το κενό, λέει, είναι όλη μου η ζωή. Μέσα αυτό το κενό είναι η ελευθερία μου, είναι οι επιλογές μου, είναι η συνειδητότητά μου, είναι η ψυχραιμία μου, είναι πολλά πράγματα. Βέβαια όμως, εάν κάποιος δεν το έχει δουλέψει, η ψυχραιμία είναι πάρα πάρα πολύ καλό για να πάρω την καλύτερη δυνατή απόφαση. Αλλά το να εξελίσσομαι στη ζωή μου, και για μένα το μία ώρα την ημέρα είναι πραγματικά rule of thumb, είναι απαραίτητο για οποιονδήποτε από εμάς, είναι η σημαντικότερη επιλογή της ζωής μου, γιατί από αυτήν εξαρτώνται όλες οι άλλες επιλογές. Οπότε, και έλεγε πάλι ο Στίβεν Κόβι σε ένα άλλο βιβλίο, το How to Succeed with People, πώς να επιτυχαίνεις με τους ανθρώπους, που είναι συγκλονιστικό, δεν το ξέρει πολύς κόσμος αυτό το βιβλίο. Λέει ότι αν σου λέγανε ότι επενδύοντας μία από τις 24 ώρες του 24ωρου στην προσωπική σου εξέλιξη, οι υπόλοιπες 23 θα γινόταν πολύ πιο όμορφες, απολαυστικές, ευχάριστες, αποδοτικές, γιατί το έκανες. Απάντησε ναι, γιατί δεν το κάνουμε. Οπότε ξέρεις, είναι εξαιρετικά σημαντικό το να δουλεύω με τον εαυτό μου. Είναι το να μην δουλεύω με τον εαυτό μου, το να μην μαθαίνω να μαθαίνω, είναι σαν να πάω να παίξω μπάλα και να μην έχω κάνει προπόνηση, οπότε θα μπω μέσα να φάω γκολ. Οπότε πραγματικά, όπως κάνεις προπόνηση για να μάθεις τένις, όπως κάνεις προπόνηση για να μάθεις ποδόσφαιρο, όπως κάνεις προπόνηση για οτιδήποτε, και αυτή η ζωή έχει μια προπόνηση. Υπάρχουν ειδικοί άνθρωποι, υπάρχουν τα βιβλία, υπάρχουν θεραπευτές, υπάρχουν coaches, δεν έχει σημασία. Και υπάρχει και ασύλληπτο υλικό στο YouTube, δεν έχουμε καμία δικαιολογία πια, έτσι. Γιατί είστε πολύ νεότερα παιδιά εσείς. Εγώ όταν μεγάλωνα είχα μόνο την εγκυκλοπαίδεια. Και ήταν και πολύ σημαντικό και δεν είχαμε όλα τα παιδιά εγκυκλοπαίδειες, έτσι. Κάποιοι ήμασταν τυχεροί και έπρεπε να ψάχνει μία σελίδα, να ψάχνει, ας πούμε, την Καλαμάτα. Να σου πει η Καλαμάτα είναι στην Πελοπόννησο, υπάρχει ένα μία. Τώρα πατάς την Καλαμάτα και είναι 200, 300, 500 sites για την Καλαμάτα και βάζεις Καλαμάτα και πολιτισμός, Καλαμάτα και. Δηλαδή ουδέποτε ήταν τόσο προσβάσιμη και εύκολη η γνώση. Οπότε πραγματικά δεν έχουμε καμία δικαιολογία να μην είμαστε κοντά στη γνώση. Κύριε Στέφανε. Όπως βγαίνεις πριν μου. Στέφανε, τι ποσοστό έχει ο εγωισμός? Θυμάμαι το δεύτερο βιβλίο που διάβασα πριν 4 χρόνια. Ήταν πάλι του Ryan Holiday, το «Εγώ είναι ο εχθρός», «Ego is the enemy», που για μένα το θεωρώ, ας πούμε, από τα καλύτερα βιβλία όλων των εποχών. Γιατί όταν εγώ ήμουν 17 χρονών και διάβασα ένα βιβλίο το οποίο μιλάει μόνο για το πόσο ο εγωισμός 80% από τις φορές καταστρέφει καταστάσεις, καταστρέφει ανθρώπους, καταστρέφει επιχειρήσεις, καταστρέφει όνειρα. Είχα μείνει πάντα με το στόμα ανοιχτό και μετά μπορούσα συνειδητά να βλέπω στον κόσμο, στις συζητήσεις, το πόσο πολύ ο εγωισμός καταστρέφει αντίστοιχα τέτοιες καταστάσεις. Και π.χ. για πάρα πολλούς πιο μεγάλους από μένα, που κάθομαι καμιά φορά και κάνουμε συζητήσεις περί αυτοβελτίωσης, περί βιβλίων και όλα αυτά, βλέπεις συνεχώς ότι υπάρχει το ego εκεί στη μέση, που λέει ότι εντάξει, τώρα αυτά τα ξέρω. Δεν θέλω να μπω στη διαδικασία. Αν είσαι πάρα πολύ μεγάλο θέμα. Πάρα πολύ άκρως ενδιαφέρον. Δεν θα τον έχετε ακούσει, μπορεί να μην τον έχετε διαβάσει, ο Παπανούτσος. Ήταν ένας από τους σημαντικότερους Έλληνες δοκιμιογράφους. Ο Παπανούτσος δεν ζει πια, πέθανε σε... Ναι, κλασικά τα κείμενά του, και κάποια στιγμή είχε ένα ωραίο κείμενο για τον διάλογο και λέει, για να μπορεί να υπάρξει διάλογος μεταξύ δύο ανθρώπων, υπάρχουν τρεις προϋποθέσεις. Ένα, παρόμοιο πνευματικό επίπεδο, παρόμοιο. Δεύτερον, έλλειψη φανατισμού. Και τρίτον, εκεί πέρα θέλω να σταθώ, υιοθέτηση της ίδιας παρόμοια συμβολικής. Πού το πηγαίνω? Όταν λέμε εγωισμό, να εννοούμε το ίδιο πράγμα. Επειδή ο εγωισμός είναι κάτι το οποίο, ανάλογα με τον αξιακό χάρη του καθενός, χτυπάει πολλά καμπανάκια, για κάποιον εγωισμός μπορεί να είναι κάποιος ο οποίος έχει μεγαλώσει από γονείς που του μάθαν να είναι ιδιαίτερα δοτικός και πιθανόν άθελά του να χάνει και τον εαυτό του μες στη δοτικότητα. Για κάποιον εγωισμός είναι το να μην πάω να τρέξω ή να περπατήσω ή να διαβάσω όταν γίνεται χαμός εκεί πέρα έξω στον κόσμο.
Για κάποιον άλλον εγωισμός, δηλαδή για κάποιον, πώς λέει ας πούμε όταν είσαι στο αεροπλάνο πρέπει πρώτα να φορέσεις τη μάσκα σου και μετά το παιδιού σου σε περίπτωση που υπάρχει κάποιο πρόβλημα, για κάποιον αυτό είναι εγωισμός. Για μένα δεν είναι, είναι αυτοεκτίμηση, είναι οτιδήποτε άλλο. Από την άλλη πλευρά, από την άλλη γκάμα του εγωισμού, υπάρχει ο γνωστός εγωισμός, ο οποίος είναι εγώ και κανένας δεν υπάρχει, σημαντικότητα και μόνο σημαντικότητα. Οπότε μέσα σε αυτό το φάσμα του εγωισμού, να διευκρινίσω εγώ από την πλευρά μου ότι από τη μέση προς τα δεξιά, προς αυτό περιγράφεις, υπάρχει πρόβλημα. Δηλαδή, έχουμε μεγαλώσει σαν να είμαστε στο κέντρο του σύμπαντος, ποιος είμαι εγώ, ξέρεις ποιος είμαι εγώ, φιλαράκο. Παίρνουμε τον εαυτό μας πάρα πολύ σοβαρά. Κάποιες φορές. Είναι άλλο η αυτοεκτίμηση, άλλο η σημαντικότητα. Και είναι τόσο γρήγορη η ζωή, όπου μόνο όταν το συνειδητοποιείς καταλαβαίνεις ότι είμαστε ένα πολύ σημαντικό τίποτα. Με την έννοια του σημαντικού και όλο αυτό που ζούμε είναι μοναδικό, αλλά ακούω το Σατγκούρου αυτή την εποχή, ένα συγκλονιστικό τύπο, σαν Ινδός Μαχαραγιάς, είναι καταπληκτικός. Και λέει κάποια στιγμή, λέει ο Σατγκούρου, μου πετάχτηκε και λέει στο κομπιούτερ με ένα pop-up. Αυτό το παραθυράκι έβγαινε και λέει, αυτό είναι η ζωή. Ένα pop-up είναι η ζωή. Καθημερινό. Μπαμ, μπαμ. Εγώ σου λέω και όλη τη ζωή ότι μια ζωή 80-90 χρόνων που είναι μια πολύ πολύ καλή ζωή ποσοτικά, όχι κατά ανάγκη ποιοτικά. Γιατί κάποιο θα φύγει 90 χρονών έχει ζήσει μια μεγάλη ποσοτικά ζωή, όχι κατά ανάγκη ποιοτικά. Μια ζωή 90 χρονών, είστε πολύ νέα παιδιά και πολύ πολύ ψαχμένα και δουλεμένα και μπράβο σας. Αλλά μια ζωή 90 χρονών είναι. Παμ, παμ. Αυτό είναι. Οπότε όταν το συνειδητοποιεί αυτό το πράγμα, σταματάς δηλαδή να ασχολείσαι με ποιος είναι πιο σημαντικός, ποιος έξυπνο. Έχει κανένα δηλαδή. Μας έλεγε ο Deepak Chopra σε μια ομιλία που είχα παρακολουθήσει, λέει καθένας μας είμαστε. Καθένας μας είμαστε ένα από τα 7,5 δισεκατομμύρια κατοίκους, ενός από τα 200 δισεκατομμύρια αστέρια, η Γη, ενός από τα 3,3 τρισεκατομμύρια γαλαξίες που για την ώρα ξέρουμε ότι υπάρχουν. Οπότε αν μετά από τα νούμερα κάποιος, ξαναλέω το νούμερο γιατί είναι πραγματικά, είμαστε ένα από τα 7,5 δισεκατομμύρια κατοίκους, ενός από τα 200 δισεκατομμύρια αστέρια, ενός από τα 3,3 δισεκατομμύρια τρισεκατομμύρια γαλαξίες που ξέρουμε ότι υπάρχουν, αν νιώθεις το σημαντικός φιλαράκο ότι εσύ και ξανασκέψου το λιγάκι. Και εγώ σου λέω, Σπύρο, ότι αν αύριο χτύπα ξύλο η Γη, πέσει ένα κομίτσι και διαλυθεί, δεν θα ανοίξει ρουθούνη σε όλο το σύμπαν. Είναι σαν να μπούμε σε αυτό το δωμάτιο και να λείπει ένα κομματάκι σκόνης από κάτω. Γιατί ξαναλέω, η Γη είναι ένα από τα 200 δισεκατομμύρια. Η Γη ολόκληρη. Ένα από τα 200 δισεκατομμύρια αστέρια, ενός από τα 3,3 τρισεκατομμύρια γαλαξίες. Οπότε αυτό το κακό εγώ που πολύ, με πολύ έτσι όμορφο τρόπο περιγράφεις είναι από τους βασικούς λόγους που αντιστεκόμαστε, δεν μαθαίνουμε, δεν συνδεόμαστε. Και όταν δεν συνδέεσαι με αυτό που υπάρχει, όταν δεν συνεργάζεσαι, όταν αντί να δημιουργείς συγκρίνεις, αντί να δημιουργείς ανταγωνίζεσαι, κάποιοι δημιουργούν, κάποιοι είναι μόνοι μας στον ανταγωνισμό. Οπότε είχα ένα κειμενάκι σήμερα για τα μαθηματικά της ζωής μου και το βάλα στο Facebook. Υπάρχουν δύο ειδών άνθρωποι. Αυτοί για τους οποίους η ζωή είναι μια πρόσθεση. Είμαστε τέσσερις άνθρωποι, συνεργαζόμαστε. Ένα συν ένα συν ένα συν ένα. Και υπάρχουν αυτοί που η ζωή για αυτούς είναι αφαίρεση. Ας πούμε σε τρία, εγώ με τέσσερα, οπότε είμαι τέσσερα μείον τρία, ένα. Ενώ είναι κάποιος άλλος που είναι τέσσερα συν τρία ίσον επτά. Οπότε αυτοί οι οποίοι είναι μόνιμα του εγώ, μόνιμα σημαντικότητα και αλλάζουν τα πράγματα, έτσι. Δηλαδή, έχω δει πλέον I expect the unexpected, έτσι. Έχω δει ανθρώπους που ήταν τελείως στο fixed mindset να πηγαίνουν στο growth mindset. Όπως κάποιοι που ήταν πρώην καπνιστές έχουν γίνει τρελάντι καπνιστές. Έχω δει συγκλονιστικές μετακινήσεις στη ζωή μου, παρατηρώντας. Είναι και αυτό ένα pop-up. Ναι. Είναι. Θα σου πεταχτώ pop-up και είναι η επιλογή αν θα κλικάρεις. Θα σου πεταχτεί το μάθημα, θα είναι επιλογή σου αν θα κλικάρεις. Και έχω δει πρόσφατα, μιλούσαμε για ένα άτομο το οποίο είναι πολύ σε αυτό που έλεγες εγώ και. Και ξέρεις, είναι ο πόνος και τα δύσκολα συναισθήματα που μας ανοίγουν. Δυνητικά. Οπότε είμαι με μια φίλη η οποία είναι. Ήταν παντρεμένη με έναν τύπο ο οποίος ήταν πάρα πολύ. Εγώ τα ξέρω όλα και τα λοιπά. Και λίγο Χρυσή Αυγή και όλα αυτά τα πράγματα. Τέλος πάντων, έχουν τρία παιδιά. Αυτός ήταν ο πιο έτσι fixed mindset. Δεν υπήρχε περίπτωση να. Κάποια στιγμή χωρίζουν αυτοί οι δύο και έχουν τσακωθεί. Νομίζω ότι ο άντρας από την εμπειρία τη δική μου, μάλλον ήταν αυτός που ήταν εγώ και τα λοιπά, το ένα το άλλο. Κάποια στιγμή ξαναμιλάω με τη φίλη αυτή, μετά από ένα εξάμηνο, δωδεκάμηνο, λέω πώς πάει με το χωρισμό μου, λέει είμαστε καλά. Λέω, τι έγινε. Μου λέει ξεκινήσαμε από κοινού ψυχοθεραπεία με τον άντρα μου και τα λοιπά. Λέω αυτό δεν είναι. Δηλαδή πιο εύκολο να βγάλω εγώ μαλλιά, παρά αυτό να πάω να δουλέψω με τον εαυτό του. Μου λέει άκου να δεις τι έγινε.
Μου λες ένα τσακωμός και εκεί πέρα που ήταν πραγματικά πολύ άδικος και πολύ όλα αυτά τα επίθετα που δεν θέλω να συνεχίσω. Ένα από τα τρία μας παιδιά του είπε του πρώην άντρα μου και είναι άντρα ξανά, αν συνεχίσει έτσι, λέει, ούτε στην κηδεία σου δεν θα έρθω εγώ. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος πόνεσε τόσο πολύ όταν έβαλε στο μυαλό του ότι μετά από αρκετά χρόνια θα πεθάνω και δεν θα έρθει το παιδί μου στην κηδεία, οπότε άλλαξε και λέει στην γυναίκα του, στην πρώην γυναίκα του, λέει, αύριο, πες μου που πάμε. Οπότε ο πόνος έχει τεράστιο δώρο εάν πραγματικά θέλεις να το δεις, να το ενστερνιστείς και να δουλέψεις. Άρα ακόμα και αυτοί οι άνθρωποι του πολύ εγώ ή οτιδήποτε άλλο, και είμαστε τελευταίοι που θα τους δώσουμε οδηγίες τι να κάνουν, αλλά θα τους δεις ότι η ζωή θα τους πάει, προκειμένου ένα καταπληκτικό βιβλίο είναι η πανοπλία του... Όχι, δεν το ξεδιάβαζα με τα κορίτσια μου, με τις κόρες μου. Η πανοπλία του υπότη, που είναι ένα, δεν θυμάμαι ακριβώς πώς το λέω, αλλά είναι καταπληκτικό βιβλίο, που κάποια στιγμή είναι ένας υπότη, μια πανοπλία και κλαίει τόσο πολύ αυτός ο υπότης, που κάποια στιγμή λιώνει η πανοπλία από τα κλάματα. Οπότε κάποια στιγμή όλη η πανοπλία και αυτή η αντίσταση που έχουμε θα έρθει η ώρα δυνητικά να λιώσει από τον πόνο, να σπάσει να λιώσει. Οπότε εκείνη τη στιγμή αφήνεσαι να φύγει, να λιώσει και να βγει αυτό που πραγματικά έχουμε μέσα μας, έτσι. Γιατί όλο αυτό το πράγμα είναι αντιστάσεις, είναι πόνος, είναι disguise, δεν είναι πραγματικά αυτό το πράγμα. Mm-hmm. Οπότε αυτός ο πόνος περιγράφεις είναι αυτός ο οποίος, όπως λέει ο φίλος μου, ο Λεωνίδας ο Καραΐσκος, κλέβεις από σένα και δεν το καταλαβαίνεις. Κλέβεις από σένα. Κάτι που λατρεύω σε σένα, Στέφανε, είναι ότι πάντα σε ομιλία, σε live, σε οτιδήποτε στα βιβλία, παίρνεις κομμάτια λόγου από φθέρματα, από άπειρα βιβλία, από άλλους ανθρώπους. Λες ότι αυτό το πήρε ο Τόνι Ρόμπινς στην ομιλία, ο Κόβι, ο Τζιμ Ρον, είπε αυτό, στο YouTube ο Τόμ Μπίλι και όλοι αυτοί είπαν αυτό. Αυτό μου δείχνει ένα, ότι όσο ακόμα ταπεινός είστε στο να δίνετε συνεχώς credit για τις γνώσεις σας σε άλλους που τα έχουν πει πιο πριν, γιατί πολλοί, δυστυχώς, στην Ελλάδα, επειδή έχει τύχει να πάω και εγώ σε αρκετά business events, σεμινάρια, να διαβάσω κάποια ελληνικά βιβλία κάποιων άλλων, οι οποίοι φαίνεται σαν συνεχώς να προσπαθούν να πάρουν κάποια πράγματα, ας πούμε, αυτολεξί και να πάρουν οι ίδιοι το credit για όλες αυτές τις ιδεολογίες ή θεωρίες. Και δύο, που το θαυμάζω αυτό σε εσάς, είναι ότι όσο συνεχίζετε να δουλεύετε, να μαθαίνετε συνεχώς, χρόνο μετά τον χρόνο, παρόλο τις επιτυχίες, γιατί οποιοδήποτε μπορεί να πει ότι μα τώρα είμαι ο Στέφανος ο Ξενάκης που έχω κάνει αυτό και αυτό και αυτό και έχω γράψει τα βιβλία αυτά και έχω τις τόσες επιτυχίες πίσω μου. Θα μπορούσατε κι εσείς να πείτε ότι οκ, okay, ξέρω αυτά, μπορώ να μείνω με αυτά, να παρουσιάζω αυτά στον κόσμο και είμαστε οκ. Okay. Αλλά φαίνεται ότι ακόμα και τώρα συνεχίζετε, διαβάζετε, αφιερώνετε χρόνο. Μου λέτε τώρα ότι μόνο το βιβλίο που σας πρότεινα θέλω να το δω. Βέβαια, δεν υπάρχει περίπτωση να το πάρω. Οπωσδήποτε. Όχι, θα το ψάξω, το πάρω και δεν θα το ψάξω. Αυτό είναι κάτι που το θαυμάζω άπειρα. Θα σου πω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρώτα απ' όλα, όταν αναφέρεσαι στις πηγές και στους δασκάλους και σε όλους αυτούς που έχεις ακούσει, δεν τιμάς αυτούς. Πρώτα απ' όλα, τιμάς τον εαυτό σου. Αυτό θεωρώ. Και δεύτερον, το κομμάτι εξέλιξη για μένα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, δεν μπορώ να περάσει μέρα χωρίς να διαβάσω 1-2 ώρες ή να ακούσω podcast ή audiobooks. Δεν μπορώ. Δηλαδή, αν μου το πάρεις αυτό το πράγμα, θα πεθάνω. Και Στέφανος ο Σπύρος, η παρέα που είμαστε εδώ πέρα, αν συνειδητοποιήσω ότι εγώ σε μερικά χρονάκια στην καλύτερη δεκαετία θα είμαι χώμα, θα είμαστε dust on dust. Έλα με τώρα, δηλαδή είναι τόσο γρήγορο το πέρασμα εδώ πέρα. Όλοι αυτοί οι σπουδαίοι άνθρωποι που θαυμάζουμε, ο Αϊνστάιν, ο Φόρντ, ο Έντισον, όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι χώμα αυτή τη στιγμή. Αλλά κοίτα, άφησαν τον κόσμο καλύτερο. Οπότε νομίζω ότι έχουμε ένα χρέος πραγματικά να αφήσουμε και εμείς τον κόσμο καλύτερο από ό,τι τον βρήκαμε, μέχρι να ξανακατεύουμε στην επόμενη ζωή μας και να ξανακάνουμε το ίδιο πράγμα. Και επειδή όχι μόνο πιστεύω στις προηγούμενες ζωές, αλλά πλέον αποδεικνύεται και στην επιστήμη κτλ. Θεωρώ ότι ο καθένας μας στη διαδρομή των εκατοντάδων ζώων που έχει περάσει έχει κάποια ταλέντα μέσα του και σε αυτή τη ζωή έχει ουσιαστικά έρθει να ολοκληρώσεις όλο αυτό το έργο που άφησες από την τελευταία ζωή ξανά πίσω. Οπότε είναι τόσο σύντομη και τόσο μαγική η ζωή που αν το συνειδητοποιήσεις, ξέρεις, φεύγουν τα εγώ, φεύγουν πράγματα που δεν τα χρειαζόμαστε. Θέλω να μου πείτε μία ιστορία για να το κολλήσω λίγο αυτό που λέμε. Έχεις πει, άντε πάλι, το έχω... Όπως βγαίνει. Όπως βγαίνει. Για ηλικιωμένους, 80, 90 χρονών, που έρχονται στις ομιλίες σας και όντως κάθονται, κοιτάνε, ακούνε
και θέλουν να μάθουν από αυτά που λέτε και να θέλουν να εξελιχθούν σε μια ηλικία που. Ναι, ναι. Είναι αυτονόητο. Ναι. Κάποιες σκέψεις που περνάνε από το μυαλό. Ναι, ναι, ναι. Και είναι κάτι τρομερό. Είναι respect. Επειδή έχω πάρα πολλές ιστορίες και κατά καιρούς ξαναλέω ιστορίες και μαζεύω καινούριες ιστορίες και πρόσφατα σε μια ομιλία. Τρία, σύντομα. Δεν το ξέρω, θα δούμε. Άμα είστε καλά, δεν ξέρω. Γιατί νομίζω για την επόμενη διετία, τριετία, όχι, δεν θα. Παρότι γράφω σχεδόν κάθε μέρα ιστορίες, νομίζω ότι αρκετά. Θυμήθηκα πρόσφατα μια ιστορία, γιατί πραγματικά μαζεύω ιστορίες και ειδικά αυτοί οι άνθρωποι που είναι πιο μεγάλη σε ηλικία. Αλλά ξέρεις, το να είσαι νέος δεν έχει να κάνει με το τι λέει αυτό, το έχει να κάνει με το τι λέει το μυαλό και η ψυχή σου. Ήμουνα στην Κρήτη πριν από 2 χρόνια, φιλοξενούμενος από κάποια βιβλιοπωλεία για να δώσω ομιλίες. Νομίζω ήταν Χανιά. Και αφού έδωσα μια ομιλία, είχε αρκετό κόσμο. Πίσω-πίσω καθόταν ένας κύριος που ήταν έτσι μεγάλο σε ηλικία. Μετά ήρθε πολύ ευγενικά, με βρήκε, ήταν ο ίδιος ο ιδιοκτήτης του βιβλιοπωλείου. Γιατί είχα συνεννοηθεί με τα παιδιά του, ο κύριος Κλαψινάκης, να είναι καλά. Και ο άνθρωπος έμοιαζε 70, αλλά μου είπε ότι είναι 85 χρονών. Κρατούσε σημειώσεις. Και στο τέλος μου λέει, συμφωνώ, μου λέει, με τα περισσότερα. Το βιβλιοπωλείο μιλάμε, όχι βιβλιοπωλείο, ήταν σαν ένα μεγάλο public, φαντάσου έτσι. Ένα huge βιβλιοπωλείο, φανταστικό. Οπότε ήταν και οικονομικά ευκατάστατος ο άνθρωπος αυτός. Μου λέει, κράτησα σημειώσει, μου λέει με ένα-δύο πραγματάκια, μου λέει, δεν ακόμα, δεν μπορώ να συμφωνήσω. Όταν κάποιος είναι 85 χρονών, όταν την ψάχνει, όταν, λες τώρα πες μου, γιατί μάλλον εγώ, λέω, πείτε μου, γιατί μάλλον εγώ θα το έχω λάθος. Όχι, μου λέει, εσύ το έχετε σωστά. Απλώς μου λέει, πρέπει εγώ να δουλέψω με τον εαυτό μου για να αποδεχτώ αυτές τις αλήθειες που είπατε. Που δεν είναι δικές μου, είναι όλων αυτών των μεγάλων ανθρώπων που είπες νωρίτερα. Όταν κάποιος που είναι 85 χρονών, ο οποίος έχει λύσει το οικονομικό του θέμα, ο οποίος μπορεί να είναι στο καφενείο, στην τηλεόραση, οτιδήποτε αλλού. Πηγαίνει. Fixed mindset. Τελείως, ναι. Και δεν έχω τη φωτογραφία μαζί, αν τον δεις, μοιάζει όχι 70-65, γιατί πραγματικά τα μάτια είναι τα παράθυρα της ψυχής. Έλεγε πάντα η Βένα η Καλογύρου. Τα μάτια είναι τα παράθυρα της ψυχής. Μάτια εφήβου. Όταν σου λέω ότι εγώ πρέπει να δουλέψω με τον εαυτό μου για να αποδεχτώ αυτά τα δύο θέματα. Δηλαδή, λες, respect τώρα, τι λέμε τώρα έτσι. Καταλαβαίνεις. Δηλαδή, είναι ο ορισμός του growth mindset αυτός ο άνθρωπος. Και συγκλονίζομαι βλέποντας, παρατηρώντας ανθρώπους οι οποίοι παραμένουν νέοι στο κυνήγι του ονείρου τους. Ένας από τους μεγάλους μου ήρωες είναι ο Ιορδάνης ο Λαδόπουλος, ο καθηγητής μου από τον Αντάντε Εμπορική, όπου έχει οργανώσει το Πανόραμα Επιχειρηματικότητας κάθε χρόνο, το οποίο ήταν το όνειρό του από τότε, το 86 πήγα εγώ στην ΑΣΟΕ, ήταν το όνειρό του. Το έκανε πραγματικότητα. Και κάθε χρόνο το κάνει όλο και καλύτερο. Ακόμα και τα τελευταία 2 χρόνια, διαδικτυακά που γίνεται χαμός. Έρχονται. Έχω 10.000 παιδιά. Έρχονται παιδιά. Όταν λέω παιδιά, εννοώ νέοι έτσι, στο μυαλό, έτσι. Οι οποίοι είναι απόφοιτοι, είναι τελειόφοιτοι, είναι φοιτητές, είναι μαθητές, είναι στελέχοι. Και πηγαίνουμε κάθε χρόνο πάνω από 200 ομιλητές για να μιλήσουμε. Ο Λαδόπουλος είναι 82 χρονών. Αν το δεις, τον κάνεις 62. Και είναι δηλαδή στο σκοπό της ζωής του, έτσι. Όταν είσαι στο σκοπό της ζωής, πάντα για νέος, φίλε. Από την ώρα που παίρνεις, πας, έλεγε ο Τζιμ Ρον σε μια ομιλία, ότι από την ώρα που θα συνταξιοδοτηθείς με την κακή έννοια, θα παροπληστείς, έλεγε τότε ότι υπήρχαν 6-7 χρόνια επιπλέον προσδόκιμο ζωής. Δηλαδή το σύμπαν είναι ένας τόσο έξυπνος οργανισμός, όπου ό,τι δεν χρειάζεται το αποβάλλει, το βγάζει. Οπότε αν πραγματικά έχουμε ο Λαδόπουλος, ο κ. Κλαψινάκης ή πολλοί άλλοι να προσφέρουν στο σύμπαν, το σύμπαν με το δικό τον αλγόριθμο, γιατί είναι ένας αλγόριθμος του σύμπαντος, ακριβώς σου λέει, σε κρατάω, σε χρειάζομαι εδώ πέρα. Οπότε πραγματικά συγκλονίζομαι και έχω άπειρες ιστορίες ανθρώπων πάνω από 80 χρονών, τους οποίους την άλλη φορά στην Κύπρο είχε έρθει η κυρία Φοφό, ετών 96, μαζί με τον γιο της, τον Αλέξη, και κάποια στιγμή μόνο έπρεπε να μιλήσω λίγο πιο δυνατά, γιατί τα ακούει όλα. Ελπίζω να είναι καλά η κυρία Φοφό. Μακάρι. Λοιπόν, θα σε πάω λίγα, τονίζω, λίγα χρονάκια πίσω. Είμαστε συμμαθητές στο Λύκειο. Ποιος είναι ο άνθρωπος που έχω απέναντί μου? Ποιος είναι ο Στέφανος, ποιες είναι οι σκέψεις του, ποιοι είναι οι στόχοι του, με τι ασχολείται και ποια είναι τα όνειρά του, να πω. Φυσικά δεν είχα ιδέα για όλα αυτά τότε, γι' αυτό εκτιμώ ακόμα πιο πολύ νέα παιδιά σαν και εσάς, που από πολύ νωρίς ξεκινήσατε το δρόμο που εμείς αργήσαμε να πάρουμε. Εγώ ευτυχώς από τα 12 μου χρόνια είχα μπλέξει, το λέω μόνο με την καλή έννοια, με τον Λευτέρη τον Καριάτογλου, τον πρώτο μου μέντορα. Φιλόλογος, ο οποίος έκανα ιδιαίτερα μαζί του για να μπω στην Ιωνίδιο. Όταν ήμουνα έκτη δημοτικού, Ιωνίδιο το σχολείο, το πρώτο σχολείο στο οποίο αποφύτησα, στον Πειραιά. Και έκτοτε συνέχισα να κάνω ιδιαίτερα από πρώτη γυμνασίου μέχρι και τρίτη ηλικίου.
Οπότε αυτός ο άνθρωπος μου έμαθε να αγαπάω τη γλώσσα. Κάναμε γλωσσικές ασκήσεις, με συνώνυμα, με βοήθησε να έχω έτσι γλωσσικό πλούτο, παρότι ήμουνα φύση μαθηματικό μυαλό και είμαι φύση μαθηματικό μυαλό. Κάθε χρόνο μου έδινε 10 βιβλία το καλοκαίρι και τα ρούφαγα κυριολεκτικά. Οπότε είναι αυτός ο άνθρωπος που με βοήθησε να αγαπήσω τη μάθηση και τα βιβλία πάρα πολύ. Τώρα στο Λύκειο ήμουνα πολύ μαζεμένος και μέσα μου, στον εαυτό μου και κλεισμένος και λίγο μοναχικός. Εννοείται ένιωθα πάρα πολύ λίγος για τον εαυτό μου και δεν ήμουνα και ποτέ ιδιαίτερα καλός μαθητής. Μαθηματικά είχα τρέλα. Οπότε, αλλά τρίτη ηλικίου φορτσάρισα και μπήκα στην Ανώτατη Εμπορική από τους πρώτους. Πήρα σχεδόν αρίστευτα στις Πανελλήνιες, πήρα 20-20-15. Και από εκεί πέρα άρχισα να βρίσκω τον εαυτό μου, αλλά ήμουν πάντα απόμακρος, μοναχικός, δεν είχα πάρα πολλές παρέες. Οπότε θα έβλεπες ένα παιδί το οποίο ήταν λίγο λυπημένο, λίγο κλεισμένο και αρκετά μοναχικό. Αλλά εδώ που κάθομαι εδώ, εγώ αυτή τη στιγμή, ήταν ο Στέφανος, 17χρονος, αυτός ο κλειστός άνθρωπος. Τι θα τον συμβουλεύατε? Πολύ καλή ερώτηση. Θα τον συμβούλευα να ψάξει να βρει τον εαυτό του, ρε παιδί μου. Δηλαδή, περνάμε όλοι μας ζωή, Σπύρο, ψάχνοντας κάτι, αλλά τελικά νομίζω ότι όλη η πορεία της ζωής είναι να αναζήτηση να βρω τον πραγματικό μου εαυτό, αυτό που έχω μέσα μου. Και ποιος είναι αυτός? Ο Γκόγκινς. Ο Γκόγκινς είναι ένας συγκλονιστικός υπεραθλητής. Υπάρχει ίδωλο. Ακριβώς. Οπότε είχε δώσει συνέντευξη στον Μπιλίου, στον Τον Μπιλίου, στο Impact Theory, που είναι για μένα το νου, από τα, νούμερο, τα καλύτερα podcast που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στον κόσμο. Και κάποια στιγμή το έλεγε ο Γκόγκινς του Μπιλίου, του έλεγε ότι για μένα, εδώ πέρα που είμαι, είμαι εδώ που είμαι εδώ πέρα. Και κάπου εκεί είναι ο πραγματικός μου εαυτός. Οπότε σε όλη μου τη ζωή έχω να ανακαλύψω τον πραγματικό μου εαυτό και θα πατήσω μετά από, πάνω από καρφιά, πάνω σπασμένα γυαλιά. Όλη η ζωή θα φάω τρελό πόνο για να βρω τον πραγματικό μου εαυτό. Αλλά αυτός ο πόνος πραγματικά αξίζει. Και λέει ο Γκόγκινς το συγκλονιστικό, δεν το ξεχάσω, ο οποίος είχε φάει bullying, τον είχε φάει ξύλο και εκείνο από τους πιο ανθεκτικούς, αν όχι ο πιο ανθεκτικός αθλητής στον κόσμο, λέει ευτυχώς, την εποχή λέει που μου κάνανε bullying, που έφαγα ξύλο, που κακοποιήθηκα, που είχα φτάσει, λέει, στα πατώματα, ευτυχώς δεν βρέθηκε κανένας να με βοηθήσει. Ευτυχώς δεν βρέθηκε κανένας να με βοηθήσει, οπότε αναγκάστηκα να βρω την δύναμη μέσα μου. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να βρω την δύναμη μέσα μου για να γίνω ξανά ο εαυτός μου. Σε έναν κόσμο που μέχρι τα 5-6 μας χρόνια είμαστε ο εαυτός μας. Μετά τρώμε πολύ ξύλο, το λέω συμβολικά πιο πολύ, αλλά δυστυχώς κάποιες φορές και κυριολεκτικά. Μην το λες αυτό, μην κάνεις αυτό κτλ. Γινόμαστε κάτι άλλο και μετά την υπόλοιπη ζωή μας, εάν εμπνευστούμε και αν βρεθούμε σε ένα τέτοιο ωραίο δρόμο, όπως λέει στη Σχολή των Θεών ο Στέφανο Λιοντάνα, μετά μπαίνει στη δεύτερη εκπαίδευση. Τη λέει ο Ντάνα, η δεύτερη εκπαίδευση για να ξαναγίνω εαυτός μου. Οπότε είναι εξαιρετικά σημαντικό, θα έλεγα στο 17χρονο εαυτό μου, στο 17χρονο οποιονδήποτε, ότι ρε παιδί μου, αυτό που λένε be yourself, everybody else is taken, είναι πολύ μαγικό να είσαι αυτός. Είναι πολύ μαγικό να είσαι αυτός. Μένα μου έχετε βαρέσει λίγο το νεύρο τώρα με αυτό που είπες, γιατί δεν υπάρχει για μένα τίποτα στον κόσμο πιο ελκυστικό σαν Σπύρος από την ιδέα ότι κυνηγάς τον καλύτερο εαυτό σου. Έκανα ένα βίντεο πριν 2 μήνες στο κανάλι, θα σας το στείλω μετά. Ναι, σε παρακαλώ. Στο οποίο έχω κάνει σαν ένα ερασιτεχνικό μικρό σκέτς που είναι ο Σπύρος που είναι στον καναπέ στο σπίτι μέσα στην καραντίνα και μιλάει με τον Σπύρο που είναι 2 χρόνια μπροστά, που είναι πολύ καλύτερος και είναι πολύ πιο επιτυχημένος, πιο χαρούμενος με τον εαυτό του. Γενικά, μιλάω εγώ στην καλύτερη μορφή του εαυτού μου. Και επειδή το αγαπημένο μου βιβλίο όλων των εποχών λέγεται Outwitting the Devil του Napoleon Hill, που είναι μια συνέντευξη του ανθρώπου με τον διάβολο. Ποιος είναι ο διάβολος? Είναι ο χειρότερος εαυτός σου. Αυτός που είναι μέσα στο στρες, αυτός που δεν κυνηγάει τα όνειρά του, αυτός που καπνίζει, αυτός που πίνει, αυτός που διαλέγει όλες τις κακές επιλογές. Και είναι, το θυμάμαι όταν το διάβασα, περπάταγα για μια εβδομάδα και έλεγα τι διάβασα όμως, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Ότι το βλέπεις γύρω σου, ότι είναι τόσοι άνθρωποι που δεν επιλέγουν να βρουν αυτό που μπορούσαν να γίνουν. Σηκώνω τα χέρια ψηλά, είναι η αγαπημένη μου θεωρία, να πάντα και όταν τρέχω, που έχει τύχει τώρα πάλι και εγώ προσπαθώ να
να βάλω το τρέξιμο, ας πούμε, και στην καθημερινότητα πιο πολύ, είναι πολλές φορές που όταν αρχίσεις και ζορίζεσαι, έχω μια σκέψη. Τώρα μπορεί να με πούν τρελό, δεν ξέρω, αλλά όταν αρχίζω και δυσκολεύομαι, νιώθω ότι μπροστά πιο πέρα είναι εκεί ο Σπύρος, ο πολύ πιο γυμνασμένος, πολύ πιο έτοιμος, πολύ πιο οργανωμένος, σε καλύτερη σωματική κατάσταση από ότι εγώ τώρα. Και είναι σαν να κοιτάω πάντα τον εαυτό μου μετά από... Πας να συναντήσεις το μελλοντικό ακόμα καλύτερο εαυτό σου, έτσι. Άρα γι' αυτό θεωρώ ότι μου βαρέσετε νεύρο τώρα και με αυτό. Γι' αυτό το βιβλίο, το έχω διαβάσει πάρα πολύ, Ναπόλεον Χίλ, αυτό δεν το ξέρω το βιβλίο. Και παίρνω πολλά βιβλία από σένα σήμερα, οπότε ξέρεις, σε ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Είναι, νομίζω ότι σε αυτό έχουμε ένα καλό connection, γιατί αν μπορώ να πω κάτι για μένα, είναι ότι αυτή τη στιγμή δεν έχω που να βάλω, δεν έχω χώρο στο δωμάτιο μου για να βάλω. Μπράβο ρε Σπύρο, μπράβο, μπράβο, μπράβο. Το κακό με αυτούς τους μοναδικούς συγγραφείς και πνευματικούς ανδρούς που άλλαξαν στον κόσμο, είναι τόσο γνωστοί για κάποια βιβλία τους, όπως το Think and Grow Rich, ας πούμε, που μετά όλα τα υπόλοιπα είναι τόσο, και βλέπεις ότι και του Στίβεν Κόβι τα υπόλοιπα βιβλία είναι καταπληκτικά. Απλώς είναι η κατάρα του να έχει μια τόσο μεγάλη επιτυχία, mm-hmm. που πολλές φορές ο κόσμος δεν ψάχνει όλα τα υπόλοιπα. Αυτό που έλεγες είναι πραγματικά. Αυτό το είχα διαβάσει σε ένα περιοδικό, το Founder λέγεται. Το έχω στο πρώτο δώρο. Δεν αναφέρω την πηγή, γιατί δεν αναφέρω και εγώ πάντα. Έχω μάθει στην πορεία να αναφέρω τις πηγές, μην νομίζεις. Και έλεγε αυτό στο Founder, το αναφέρω στο πρώτο, σαν ένα από τα τσιτάτα. Λέει: ο ορισμός της κόλασης είναι την τελευταία μέρα μου στη γη, αυτός που είμαι να γνωρίσει αυτό που θα μπορούσα να είχα γίνει. Την τελευταία μέρα σου στη γη, φιλαράκο, φαντάσου αυτός που είσαι να γνωρίσεις αυτόν που θα μπορούσε να έχει γίνει και δεν έγινε. Mm. Και να πεις στο τέλος, ρε πούστη μου, ήταν όλο λάθος. Ήταν όλο λάθος. Οπότε τώρα δεν πάνε να είσαι 30, 50, 60, 12, δεν σημαίνει, από τη στιγμή που είσαι ακόμα εδώ, ακόμα και αύριο να είναι τελευταία σου μέρα, έχεις ένα 24ωρο να το πάρεις διαφορετικά, διαφορετικά για σένα, για να βρεις το δικό σου τον εαυτού, το δικό μου, το Σπύρο, έτσι. Και είναι πραγματικά πολύ έτσι, βλέπαμε τις κόρες μου ένα Mr. Bean, όπου έκανε, ήταν σε εξετάσεις και τέλος πάντων δεν ήξερε τα θέματα, οπότε ήταν ο διπλανός και προσπαθούσε να του κλέψει τα θέματα, φυσούσε το χαρτί για να σηκωθεί το χαρτί, να δει από κάτω, έπαιρνε άλλο χαμπάρι, ξαναμαζευότανε. Και κάποια στιγμή ο καθηγητής επάνω, ένας μαυρούλης πολύ γλυκός ηθοποιός, λέει μπράβο, λέει όσοι από εσάς αποφασίσετε να απαντήσετε την αριθμητική, καλά κάνατε, όσοι διαλέξατε το φυλάδι της τριγωνομετρίας, καλά κάνατε τέλος πάντων. Και τελικά, τελευταία στιγμή, κατάλαβα ότι είχε και άλλη επιλογή για την τριγωνομετρία. Mm-hmm. Και βγάζει από το φάκελο τριγωνομετρία και εκείνη τη στιγμή αρχίζει να ψάχνει να γράφει και δεν πρόλαβε. Οπότε φαντάσου, σου έχει δώσει ο Θεός κάποιες επιλογές. Φαντάσου κάποια στιγμή, την τελευταία μέρα στη γη, να δεις αυτή την επιλογή του να γίνεις κάτι περισσότερο εσύ. Mm-hmm. Γιατί ο κόσμος, και αυτό νομίζω τον Jim Rohn, τα περισσότερα που λένε τον Jim Rohn, από τους μεγαλύτερους δασκάλους που πέρασαν ποτέ, έτσι. Και λέει ο Jim Rohn, το, για να γίνω κάτι περισσότερο, πώς το λέει, για να έχω κάτι περισσότερο, πρέπει να γίνω κάτι περισσότερο. Μόνο όταν γίνω κάτι περισσότερο, θα έχω κάτι περισσότερο και δεν αναφέρεται μόνο στα λεφτά. Ο περισσότερος κόσμος θέλει κάτι περισσότερο, αλλά δεν θέλει να γίνει κάτι περισσότερο. Δεν γίνεται. Οπότε φαντάζω τελευταία μέρα κάποιος να διαπιστώσει τελικά έπρεπε να είχα γίνει εγώ κάτι περισσότερο. Έπρεπε να είχα αλλάξει εγώ για να αλλάξω τα πράγματα. Τελικά μήπως δεν έφταιγε ο άλλος, έχω την ευθύνη εγώ. Φαντάζω να τα δει κάποιος την ώρα όπου θα φεύγει, όχι η ψυχή από το σώμα, το σώμα από την ψυχή. Είναι κατάρα. Τώρα, now is the time, τώρα. Ένα βιβλιαράκι, ένα podcast, κάτι, μια κουβέντα. Πάρ' το αλλιώς. Πάρ' το και αλλιώς. Υπάρχει πάντα νομίζω μία σελίδα ή ένας άνθρωπος, ένας μέντορας που μπορεί να τα αλλάξει όλα πάνω κάτω. Συμφωνείς με αυτό? Κοίτα, ο Jim Rohn έλεγε πάντα το εξής, το συγκλονιστικό. Λέει ότι ρε παιδί μου, το χρηματοκιβώτιο σου πες ότι έχει 10 αριθμούς. Mm. Και ψάχνεις κάθε φορά να κάνεις κλικ, να ανοίξεις το επόμενο αριθμό, να ξεκλικάρει κτλ. Και λέει ο Jim Rohn, ναι, και λέει ο Jim Rohn, δεν θα μάθεις ποτέ σε ποιο podcast, σε ποια ομιλία, σε ποιο σεμινάριο, σε ποιο βιβλίο, με ποια αφορμή θα είναι το επόμενο κλικ. Οπότε φωνάζω και εγώ, λέω, όταν είσαι ανάμεσα στο να κάνεις κάτι να μην κάνεις, εφόσον αυτό το κάτι είναι εντός ηθικής νόμου και εφόσον δεν είναι παραρμητικό, πάντα να το κάνεις. Όταν μου έχεις πει να κάνουμε τη συνέντευξη και τα λοιπά, λέω κατευθείαν, σε είδα πραγματικά τους φιλομαθείς και λέω, ναι, why not. Οπότε ο κόσμος πάει μπροστά με why not και όχι why, ναι, το εννοώ. Πηγαίνει μπροστά ο κόσμος με γιατί όχι. Λέει γιατί όχι, γιατί όχι. Mm. Τον Μάρτιο τον περσινό του 20, μια φίλη, η Μαρία Ηλιάκη, που ήταν και παρουσιάστρια στη τηλεόραση κάποια στιγμή, μου λέει, Στέφανε, κάνουμε ένα live στο Instagram που δεν είχα ιδέα, για να συμβουλέψει τον κόσμο για κάποια tips για το πρώτο lockdown κτλ. Η Μαρία είχε
και έχει 500,000 followers στο Instagram. Τέλος πάντων, λέω, γιατί όχι να το δοκιμάσουμε. Μου λέει, επειδή δεν το έχω ξανακάνει κι εγώ, αυτό το live που είναι ένας πάνω και άλλος κάτω, μου λέει να μπούμε 3 ώρα το πρωί, γιατί εκείνη είχε άπειρο κόσμο, οπότε αν το κάνει μέσα στην ημέρα θα, δεν θα ξέραμε, να κάνουμε ένα trial. 3 ώρα το πρωί μπήκαμε, δούλεψε τεχνικά, μετά από 1-2 μέρες το κάναμε και εμένα μου έδειξε ένα νέο δρόμο για μια νέα επικοινωνία. Είχα, στο Instagram τότε είχα 5.000, δεν μ' άρεσε followers, 5.000 φίλους, τώρα έχω 60.000, αλλά και δεν είναι αυτό η σημαντικότητα, είναι ότι έμαθα να επικοινωνώ μέσα από αυτόν τον τρόπο. Μπορεί να βοήθησα, βοηθήθηκα, μου άνοιξε ένα νέο κανάλι σε μια δύσκολη συνθήκη και αυτό γιατί μου άνοιξε, γιατί έκανα την ερώτηση στον εαυτό μου γιατί όχι. Πλέον όταν είναι κάτι, πάντα ρωτώ τον εαυτό μου γιατί όχι. Και όταν να το κάνω, να μην το κάνω, στο βαθμό που έχω χρόνο, πάντα το κάνω. Τέλειο. Αλλάζω πάλι λίγο την κατεύθυνση των ερωτήσεων. Ήσουν περίπου 2 δεκαετίες, αν τα λέω καλά, μέσα επιχειρηματικά ενεργός. Ο επιχειρηματικός κόσμος δείχνει ότι είναι ένα emotional roller coaster. Έχει μεγάλες χαρές, μεγάλες λύπες, άγχος, στρες, γόητρο στις καλές μέρες και αυτοπεποίθηση και πολύ δύσκολες ώρες όταν τα πράγματα δεν πάνε καλά. Από την εμπειρία σου μέσα σε αυτόν τον κόσμο, τι μαθήματα έχεις πάρει από όλη αυτή τη διαδρομή? Τεράστιο μαθήμα, τεράστιο μαθήμα. Γιατί είναι σαν μια μικρή κοινωνία. Είναι τεράστιο μαθήμα της επιχειρηματικότητας. Για μένα, επειδή θεωρώ τον εαυτό μου ακόμα επιχειρηματία και με τα βιβλία και κάνουμε κάποια σειρά ντοκιμαντέρ τώρα που θέλουμε να παίξουμε σε κάποια κανάλια γύρω από ανθρώπους της διπλανής πόρτας που μαθαίνουν πράγματα, οπότε μου αρέσει πάρα πολύ να επιχειρώ και εμένα επιχειρηματίας είναι αυτός ο οποίος επιχειρήσει τη ζωή. Κυριολεκτικά ήμουν επιχειρηματίας 18 χρόνια, πήρα πάρα πολύ σημαντικά μαθήματα. Πρώτα κατάλαβα ότι σε μια επιχείρηση το σημαντικότερο asset είναι οι άνθρωποι πάντα. Είναι πάντα οι άνθρωποι. Δηλαδή όσο προχωράει η τεχνολογία και όσο βγαίνουν οι αλγόριθμοι, πίσω από την τεχνολογία και πίσω από τους αλγορίθμους ουσιαστικά είναι κάποιοι άνθρωποι, είναι τα όνειρα κάποιων ανθρώπων που φτιάχνουν τις μηχανές και όλα αυτά τα πράγματα. Οπότε θεωρώ ότι κάποιος που είναι επιχειρηματίας πρέπει πραγματικά να τιμάει τους ανθρώπους που δουλεύουν στην επιχείρησή του, γιατί αν δεν τιμάς τους ανθρώπους, δεν τιμάς τον εαυτό σου καν. Οπότε πρώτα απ' όλα το σημαντικότερο asset είναι οι άνθρωποι, ήταν, είναι και θα είναι πάντα. Και όσο πιο πολύ προχωράει η τεχνολογία, τόσο ο μοναδικότερος παράγοντας στον οποίο μπορεί να διαφοροποιηθείς είναι οι άνθρωποι. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Και μετά, αυτό με την επιχειρηματικότητα είναι αυτό το why not. Δηλαδή, βλέπω, συγκλονίζομαι από επιχειρήσεις, επιχειρηματίες και νέα concept που ξεκινάνε. Και θέλει πραγματικά πολλά, ξέρεις τι εννοώ, για να το κάνεις. Αλλά όταν ήταν να ξεκινήσω την επιχείρηση μου το 98, όλοι μου λέγανε ότι στο κομμάτι της διαφήμισης ήμουν εγώ. Η επιχείρηση ήταν πάρα πολύ πρωτοποριακή, ήταν Media Shop, δηλαδή μια εταιρεία που αγοράζει χρόνο και χώρο από τα ΜΜΕ, αλλά είχα ένα τελείως διαφορετικό τρόπο που ήθελα να το στήσω. Όλοι μου λέγανε ότι κοίτα να δεις, είναι πάρα πολύ καλό, αλλά είναι πολύ πρωτοποριακό για τα ελληνικά δεδομένα. Μου λέγανε μην το κάνεις, επειδή είναι πολύ πρωτοποριακό. Λέω γι' αυτό το κάνω. Γιατί ξέρεις, είναι τεράστιος ο πόνος του να θέλεις να κάνεις κάτι, να μην το κάνεις και μετά να το κάνει κάποιος άλλος. Και το λέω σαν γκούρου αυτό το πράγμα, ότι όλο αυτό το potential και η προοπτική που έχουμε μέσα μας σαν άνθρωποι, εάν το αφήσουμε και δεν το εκμεταλλευτούμε, γίνεται πόνος. Και μας το έλεγε πάντα και ο Σάρμα, ο δικός μου μέντορας, ο Ρόμπιν Σάρμα, μας έλεγε ότι η δράση που δεν γίνεται δράση γίνεται πόνος. Η δράση που δεν γίνεται δράση γίνεται μαθηματική ακρίβεια πόνος. Οπότε, αν κάποιος έχει μια πολύ πολύ καλή ιδέα, έχει χρέος να το δοκιμάσει. Ναι, πρέπει να προετοιμαστεί. Ναι, κάνεις ένα πλάνο. Είναι το μεγαλύτερο regret να μην το κάνεις. Δηλαδή, εγώ που έκανα την επιχείρησή μου και μετά από 18 χρόνια πρέπει να την κλείσω, δεν θα άλλαζα ποτέ τη ζωή μου. Εγώ που παντρεύτηκα πριν από 15 χρόνια και χώρισα και έχουμε 2 παιδιά, δεν το άλλαζα ποτέ αυτό το πράγμα. Δεν θα άλλαζα ποτέ τίποτα από αυτά που έκανα, γιατί αυτά με έφεραν εδώ πέρα και πήρα τα μαθήματά μου και είμαι αυτός όποιος είμαι αυτή τη στιγμή. Το κομμάτι των επιχειρηματικών είναι συγκλονιστικό. Και εκεί πέρα που νομίζω ότι ένα industry έχει οριμάσει και δεν υπάρχει χώρος, βλέπεις τώρα με την Tesla, έτσι. Ο Elon Musk, ο οποίος σε 15 χρόνια, σε ένα industry που είναι 100 τόσα χρόνια, έκανε το breakthrough και ξαφνικά βγήκε η Tesla, η οποία η κεφαλαιοποίησή της είναι όσο είναι των 5 μεγαλύτερων ανταγωνιστών μαζί. Μπήκε δηλαδή σε 15 χρόνια, επειδή γιατί το μεγαλύτερο κοίτασμα είναι ο εγκέφαλος. Η μεγαλύτερη φλέβα χρυσού. Οπότε έχουμε δουλειά να την
να το κάνουμε exploit, να το κάνουμε explore και explore, να ψάξουμε να βρούμε, να το ανακαλύψουμε αυτό το κοίτασμα που έχουμε μέσα μας. Γιατί λέει κάθε, λέει το μυαλό, αν θυμάμαι καλά, έχει 100 δισεκατομμύρια νευρώνες, 100 δισεκατομμύρια εγκεφαλικά κύτταρα. Κάθε νευρώνας έχει πιθανά δυνητικά 20.000 συνάψεις με άλλους νευρώνες. Οπότε αν υπολογίζεις το 100 δισεκατομμύρια επί 20.000, βλέπεις πόσες διαφορετικές εναλλακτικές να κάνεις κάτι. Μία από αυτές σίγουρα δεν έχει ανακαλυφθεί. Οπότε όταν τρέχω, περπατάω και δουλεύει το μυαλό μου, όταν εξελίσσομαι, αλλάζει η νευροπλαστικότητα του εγκεφάλου. Η νευροπλαστικότητα είναι ουσιαστικά η ευελιξία, είναι σαν ένα χωράφι εγκεφάλου. Όταν το καλλιεργείς θα είναι έφορο. Όταν δεν το καλλιεργείς είναι τσιμέντο. Για πολλούς ανθρώπους δυστυχώς είναι τσιμέντο αυτό το fixed που λέγαμε. Οπότε όσο το καλλιεργείς, το κάνεις growth, ψάχνεις και βρίσκεις και grow και why not και μετά βρες φίλους που την ψάχνουν γιατί γίνεσαι φίλος. Οπότε είναι τεράστια αυτή η ιστορία. Οπότε η επιχειρηματικότητα για μένα είναι από τα πιο υγιή οχήματα για να ψάχνεις την ποικιλία, την δημιουργικότητα και την εξέλιξη της ζωής σου. Το δώρο. Ένα από τα μεγαλύτερα βιβλία στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Όχι μεγαλύτερα, αλλά από τα πιο ευπόλυτα. Μπορούμε να μιλήσουμε με νούμερα. Γιατί έχω ακούσει από πολλά άρθρα και τέτοια για τα νούμερα. Πόσο επιτυχημένο είναι το βιβλίο ή πόσο πωλήσει έχει κάνει, αν έχει κάνει πάνω από 150.000, αν έχει κάνει 200.000 πωλήσει. Ναι, έχει πουλήσει αρκετά, αλλά ξέρεις, επειδή ένα βιβλίο δεν είναι μόνο όλα αυτά που πουλάει, αλλά είναι και. Το impact. Ναι, και το impact, αλλά είναι. Δηλαδή, ξέρω βιβλία που έχουν πουλήσει 1.000-2.000 αντίτυπα και είναι μοναδικά βιβλία. Απλώς το δώρο μπόρεσε μέσα από πολύ απλές ιστορίες και απλά μηνύματα να αγγίξει πολύ κόσμο και. Η χαρά η δική μου είναι ότι πολλοί από αυτούς έχουν μπει στο κομμάτι της προσωπικής ανάπτυξης, της αυτοβελτίωσης, της παιδείας, όπως θέλει να το πει κανένας. Οπότε για μένα το πιο σημαντικό είναι που λαμβάνω μηνύματα ότι σε ευχαριστώ, με βοήθησε να κάνω αυτό. Είναι η σύνδεση είναι το πιο σημαντικό, ας πούμε. Τα νούμερα είναι ωραία, αλλά από κάποιο σημείο και μετά, επειδή είπαμε είναι pop-up η ζωή, λες φιλαράκο, μην βρίσκεται τον εαυτό σου πάρα πολύ σοβαρά. Οπότε ναι, πάει καλά το δώρο, έχει πουλήσει όντως πολλά. Και το σημαντικό είναι ότι το 2021 βγαίνει στο εξωτερικό. Μεταφράζεται σε 21 γλώσσες και κυκλοφορεί σε περίπου 30 χώρες. Οπότε αυτό είναι κάτι αρκετά σημαντικό. Το Μάιο βγαίνει, αν θυμάμαι καλά, Γερμανία, Φιλανδία, Ιταλία, δεν ξέρω τι, και μέσα στη χρονιά θα έχει βγει σε 21 γλώσσες. Θέλω να μου πεις, αν υπάρχει, κάποια στιγμή που λες. Γιατί εντάξει, σίγουρα είχατε φτιάξει ένα σχεδιασμό, θα φτιάξουμε με την Gamebook στο βιβλίο, όλα καλά. Όμως βγαίνει το βιβλίο, αρχίζει και πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Αν υπήρξε κάποια στιγμή που λες ότι όπα, εδώ έχουμε κάτι πολύ σοβαρό. Ξέφυγε, επειδή περιμέναμε ότι θα πάει καλά, γιατί οι ιστορίες είχαν βγει και στο Facebook και στην Καθημερινή πολλές από αυτές και είχαν γίνει viral, ξέραμε ότι θα πάει καλά, αλλά τον στόχο ας πούμε της δεκαετίας τον πιάσαμε στον 1,5 χρόνο ουσιαστικά, οπότε για να είμαι ειλικρινής ξέφυγε και χαρήκαμε πάρα πολύ που ξέφυγε και ναι, μας ξέφυγε και εμάς όμορφα. Τέλειο, respect. Μετά από το δώρο, γράψτε τον Captain και το Δώρο 2. Ναι. Ο Captain είναι ένα βιβλίο που έχετε συσταγωγικά νομίζω αφιερώσει στον πατέρα σας και στην ιδιαίτερη σχέση που είχατε. Στέφανε, αν σε ρωτήσω να μου βάλεις σε τι ποσοστό ευθύνεται η επιτυχία που έχεις σήμερα στην σχέση που είχες με τον πατέρα σου και στον τρόπο που σε μεγάλωσε. Εντάξει, επειδή η σχέση που έχουμε με τους γονείς μας είναι μια πολύ ιδιαίτερη σχέση, ο καθένας είναι η δική του και όταν δυστυχώς μετά από τον Captain, όταν τον έγραψα, ήρθαν αρκετοί και μου είπαν, αρκετοί, όχι αρκετοί, αλλά περισσότερο από ό,τι νόμιζα και μου είπαν εμένα οι γονείς μου δυστυχώς ζουν, άκουσα τέτοια πράγματα και επειδή είμαι ο τελευταίος, ο καθένας μας που θα κρίνουμε το συνέστημα του άλλου, η σχέση των γονιών με τα παιδιά είναι πάρα πάρα πολύ σημαντική. Δεν είναι καθοριστική, αλλά είναι πολύ πολύ σημαντική στο μεγάλωμα των παιδιών. Οπότε ο μπαμπάς μου ήταν ένας πολύ έτσι άνθρωπος, βιοπαλιστής, όχι από πλούσια οικογένεια, ο οποίος ταξίδεψε, ήταν καπετάνιος και μετά αρχικά καπετάνιος, δούλευε μέχρι τα 84 του χρόνια ασταμάτητα, του άρεσε πάρα πολύ. Και μου έμαθε και εμένα με λίγα λόγια και πολλά έργα να κάνω αυτό που θέλω. Ο μπαμπάς μου είχε πάντα πάρα πολύ καλή σχέση με τα πληρώματα, γιατί ήταν υπεύθυνος για τα πληρώματα και από το νησί που καταγόμασε στοιχείο, κάθε φορά το καλοκαίρι που πηγαίναμε, τρέχαν όλοι, παλιοί ναυτικοί, φίλοι του μπαμπά μου.
γυναίκες τους που τους είχε βοηθήσει για να μπαρκάρουν και να τον αγκαλιάσουν, να τον κεράσουν, να του χαμογελάσουν, να πούν ιστορίες. Νομίζω ότι αυτό μένει από μια ζωή. Αυτό μένει. Δηλαδή, στο τέλος, όλο αυτό το άφησες στο και λίγο καλύτερο. Οπότε αυτό εγώ το πήρα από τον μπαμπά μου πάρα, πάρα πολύ έντονα. Πήρα το να είμαι όσο γίνεται πιο σεμνός, το να μιλάω όσο λιγότερο χρειάζεται και να κάνω όσο πιο πολλά πράγματα μπορώ για μένα και τους συνανθρώπους. Οπότε ήταν καθοριστική, ήταν πολύ σημαντική η συμβολή του πατέρα μου με το δικό του παράδειγμα. Γιατί σαν γονείς επηρεάζουμε με το παράδειγμα μας και όχι με τα λόγια μας. Είναι αυτό που κάνω, όχι αυτό που λέω. Σίγουρα εγώ είμαι, δεν μπορώ να τοποθετηθώ κανονικά, αλλά θεωρώ, Στέφανε, ότι είναι πολύ περήφανος ο μπαμπάς εκεί που είναι για όλο το impact και αυτά που έχεις κάνει για τον κόσμο όλο αυτόν τον καιρό και συγχαρητήρια. Λοιπόν, το αλλάζω πάλι λίγο για να μην το παρήνουμε. Α, όχι, θέλω να μείνω λίγο γιατί χθες είχα μια συζήτηση με τον πατέρα μου γι' αυτό. Γιατί είπα στη μάνα μου πριν μια εβδομάδα ότι μάλλον θα κάνω μια συνέντευξη με τον Στέφανο Ξενάκη. Λέω, αφού έχω διαβάσει το δώρο, το έχουμε και στο σπίτι. Όντως, πώς έτσι. Και εδώ και μια εβδομάδα βάζει τα live που έχετε κάνει στο YouTube και τα βλέπει. Και κάθε τώρα και ο πατέρας μου λίγο τα ακούει και τα βλέπει. Ο θάνατος δεν μας σκοτώνει, αλλά είναι αυτό που μας κάνει να ζούμε. Που έχετε τοποθετηθεί. Λοιπόν, εγώ είχα την εξής συζήτηση χθες με τον πατέρα μου. Μου λέει, εγώ συμφωνώ με αυτό. Και με τη λογική ότι πρέπει να ζήσει την κάθε μέρα σαν τελευταία. Θα ακούσω ένα αλλά τώρα. Αλλά. Κάτι στο οποίο και εγώ συμφωνώ. Δηλαδή, εγώ είμαι κάπου στη μέση σε αυτό. Θεωρώ ότι καμιά φορά το μέλλον ή η ελπίδα για το μέλλον είναι κάτι πολύ θετικό που μας δίνει, που μας δίνει χαρά. Δηλαδή, μπορεί να χρειαστεί για να περάσει. Συμφωνούμε απολύτως. Για να περάσει σε μια σχολή, ξέρεις ότι πρέπει να πονέσεις και να γίνει ο κόλλος σου να, ας πούμε, για να διαβάσεις και να μην σε εκθέσει. Για να φτιάξει ένα επιχειρηματικό εγχείρημα, για να πάρει στο Θεό, αναγκαστικά μπορεί να κάθεσαι 12-14 ώρες τη μέρα. Εννοείται. Πράγματα που μπορεί να μην τα απολαμβάνεις εκείνη τη στιγμή, αλλά ξέρεις ότι είναι ο δρόμος για να φτάσεις εκεί που θες. Μπορεί ο δρόμος να μην είναι τόσο χαρούμενος, να μην είναι τόσο ευδιάθετος και μπορεί εκείνη τη στιγμή να νιώθεις ότι τώρα. Απολαμβάνω τη ζωή ή όχι. Κάποιοι μπορεί να το βλέπουν και έτσι. Απλά εγώ είμαι κάπου στη μέση του ότι και πρέπει να κοιτάμε την κάθε μέρα ξεχωριστά και να τη ζούμε και να χαμογελάμε όσο γίνεται, αλλά ταυτόχρονα να κοιτάμε και το μέλλον. Δεν το συζητάμε. Είναι αυτό που μας δίνει, ας πούμε, αισιοδοξία. Είμαι μαζί σου 100% και με τον μπαμπά σου είμαι. Και εμένα οι στόχοι μου, όλα αυτά που κάνεις, ο καθένας δικούς του. Αλλά το μέλλον πολλές φορές, και θα τολμήσω να πω ότι είναι πάνω από το 80, αν όχι το 90% των ανθρώπων, που το μέλλον το θέλει, αλλά δεν το δημιουργεί. Οπότε δεν αρκεί να το θέλω, πρέπει να το δημιουργήσω. Οπότε το να θυμάμαι ότι ανά πάσα στιγμή μπορεί να μην είμαι εδώ πέρα αύριο, είναι ένα αγκούρι, ξέρεις που, από πίσω μου, για να με βγάζει τη δράση. Οπότε γι' αυτό λέω, το οποίο και αυτό δεν είναι δικό μου, ότι ο καλύτερος τρόπος για να ζεις είναι να θυμάσαι ότι θα πεθάνεις. Οπότε ξέρεις ότι αν αυτή τη συνέντευξη, την κουβέντα την είχαμε μεταξύ μας και την αναβάλαμε από Δευτέρα, ναι, όταν τελειώσει ο COVID, μπορεί να μην γίνει ποτέ. Δεν υπάρχει παιδί, το όταν, δεν υπάρχει από Δευτέρα. Υπάρχει μόνο το τώρα, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Ξέρεις, όλα τα άλλα είναι στο μυαλό μας. Και συχνά υποφέρουμε, γιατί δεν είμαστε στο τώρα. Άλλο καταπληκτικό βιβλίο, Η δύναμη του τώρα, έτσι, το Eckhart Tolle. Κλασικό βιβλίο. Γιατί πολλές φορές υποφέρουμε γιατί είμαστε στην ανάμνηση ή ανησυχούμε γιατί είμαστε στη φαντασία. Υπάρχει μόνο το τώρα. Εννοείται πλανάρω, εννοείται πάω στο μέλλον, εννοείται έχω το φάρο μου οτιδήποτε άλλο, αλλά δεν ξεχνάω να ζω το τώρα. Και πρώτα απ' όλα δεν αναβάλω γιατί επαναλαμβάνω. Αύριο εγώ δεν μου έχει πει κανένα να είμαι εδώ πέρα. Και όταν ακούω ανθρώπους ανάμεσά μας που από αυτό σε βγαίνει νωρίς και είναι πραγματικά δύσκολο, πολύ δύσκολο να φεύγουν άνθρωποι νωρίς, το μόνο σίγουρο είναι ότι θα φύγουμε. Οπότε εκπλαγόμαστε όταν φεύγει κάποιος άνθρωπος. Μα είναι το μόνο σίγουρο. Εγώ εκπλήσωμαι κάθε μέρα που είμαι ζωντανός. Οπότε, όπως λέγανε οι γιαγιάδες μας, να ξημερώσει ο Θεός την ημέρα, δόξα τω Θεώ, έχουμε ξεχάσει να κάνουμε το δόξα τω Θεώ. Να κάνουμε το σταυρό και λέμε δόξα τω Θεώ. Οπότε, για μένα, το καλύτερο κίνητρο για να ζήσω είναι να ξέρω ότι ανά πάση στιγμή μπορώ να μείνω εδώ πέρα. Άρα δεν αναβάλω. Συνδέομαι, βοηθάω, με βοηθάνε. Δηλαδή, όταν συνδεθείς με το θάνατό σου, μας έλεγε πάντα ο Σάρμα, φωτίζεσαι.
Λέει connect with your mortality. Τότε δεν το καταλαβαίνω αυτό που έλεγε ο Σάρμα. Τώρα το καταλαβαίνω. Είμαι απόλυτα συνδεδεμένο με το θάνατό μου και ξέρω ότι ανά πάσα στιγμή μπορεί να μείνω περαύριο. Οπότε έχει άλλο νόημα η ζωή για μένα, έτσι. Συμφωνώ. Το τοποθετήσω. Οπότε συμφωνώ και με τον μπαμπά σου και με σένα απολύτως. Αλλά. Do it. Κατάλαβα. Ναι, το 90% είναι θα το κάνω και λέει και εκείνο που αναβάλλεται κάποια στιγμή δεν γίνεται ποτέ. Είναι τη συνήθεια, γιατί και η δράση είναι συνήθεια, είναι η σημαντικότερη συνήθεια και η αδράνεια είναι συνήθεια. Ας έλεγε ο Τζιμ Ρον πάντα αυτό, ότι η αναβλητικότητα και η αναποφασιστικότητα είναι κλέφτες ευκαιρίας. Η αναβλητικότητα και η αναποφασιστικότητα είναι νούμερο 2 κλέφτες της ευκαιρίας. Θα σας πω μια ερώτηση τώρα, την οποία μου την έγραψε ένας φίλος που μου είπε θέλω να τη ρωτήσω οπωσδήποτε, αλλά θα τη διαβάσω από μέσα για να μην κάνω κάποιο λάθος. Λοιπόν, είστε 23 χρονών. Βρίσκεστε στο τέλος των ακαδημαϊκών σας υποχρεώσεων. Παίρνετε πτυχίο όπου να είναι. Τα προηγούμενα χρόνια απολαύσατε στο έπακρο τη μαγεία και την ανεμελιά της φοιτητικής ζωής. Τώρα όμως που τελειώνει αυτός ο κύκλος, αρχίζει και μπαίνει ο ρεαλισμός στην εξίσωση. Συνειδητοποιείτε ότι αυτό που σπουδάσατε δεν είναι αυτό που σας εκφράζει ή αυτό που θέλετε να ακολουθήσετε μακροπρόθεσμα στο μέλλον. Από εκεί που ονειρευόσουν πότε θα τελειώσεις να πάρεις το πτυχίο, να ανοίξεις τα φτερά σου, τώρα παρακαλάς να μην περάσουν οι μέρες για να μην χρειαστεί να πάρεις αποφάσεις για τη ζωή σου, τις οποίες θα μετανιώσεις. Αποφάσεις οι οποίες θα σε κλείσουν μάλλον στο κελί μιας ρουτινιασμένης καθημερινότητας. Και με όλα αυτά, τυχαίνει να έχεις μαζί στο χέρι σου πάντα ένα κινητό, το οποίο μόνιμα στα social media σου δείχνει πόσο καλά περνάνε όλοι οι άλλοι, πόσο αποφασισμένοι είναι για τη ζωή τους, πόσο τέλεια είναι η ζωή τους, πόσο ξέρουν τι θα κάνουν, τι θα ακολουθήσουν. Τι έχετε να συμβουλέψετε ανθρώπους 20 με 25, γιατί υπάρχουν πολλά βιβλία που μιλάνε για τους ενήλικες, για τους γονείς, για τα παιδιά, για την εφηβεία, για το σχολείο. Ακολούθα την καρδιά σου, είναι το κλασικό που θα έλεγα. Το γεγονός δεν είσαι δέσμιος κανενός, ούτε του μπαμπά σου, ούτε της μαμάς σου, ούτε των social, ούτε καν του πτυχίου σου. Αν δεν έχει δει ο φίλος στην ομιλία του Steve Jobs στο Stay Hungry, Stay Foolish να τη δει, που λέει ότι είναι όλα dots. Το γεγονός ότι έκανες το πτυχίο σου, δεν πάει να πεις δεσμευμένος πάντα να το ακολουθείς, και το γεγονός ότι θα ακολουθείς την καρδιά σου, δεν πάει να πει ότι θα υπάρχουν αναξιοποιητά πράγματα από το πτυχίο σου. Οπότε ακολουθάς την καρδιά σου, γιατί αν δεν ακολουθήσεις είναι σίγουρα θα δυστυχήσεις και θα αρρωστήσεις, είναι βεβαιωμένο αυτό το πράγμα. Ακολουθείς την καρδιά σου, τα social είναι εκεί πέρα όταν πατάς το κουμπί, όταν επιλέγεις να είναι εκεί πέρα στη ζωή σου, όταν επιλέγεις να μην είναι, δεν είσαι 10 ώρες εκεί πέρα, να δει οπωσδήποτε και το social dilemma, ο φίλος, ο οποίος είναι για το addiction με το οποίο οι attention engineers ουσιαστικά σε κάνουν hook για να είσαι μέσα κολλημένος, για να... Δεν είναι άνθρωποι απατεώνες. Είναι άνθρωποι που θέλουν οι επιχειρήσεις να προχωρήσουν, οπότε έχω και εγώ την ευθύνη για τη δική μου τη ζωή. Συμφωνώ σε αυτό το πράγμα που λέει ο φίλος, ότι στα social έχουμε όλοι χαμόγελα κτλ. Ενώ όλοι πονάμε και έχουμε όλοι προβλήματα, για να μην λέμε μαλακίες. Και είναι και πάρα πολύ σημαντικό και στα social και στην πραγματική ζωή ποιους ανθρώπους έχεις κοντά σου. Οπότε μπορεί να έχεις, ας πούμε, ανθρώπους οι οποίοι είναι το χαμόγελο αυτό κτλ. Ή μπορεί να έχεις ανθρώπους οι οποίοι. Ακόμα και το ποιους θα κάνω follow στο Instagram είναι εξαιρετικά σημαντικό για τη ζωή μου, έτσι. Δηλαδή, ό,τι βάζω μέσα, αυτό βγαίνει έξω ουσιαστικά, έτσι. Άρα πρώτα απ' όλα τα social. Πολύ προσοχή, είναι δίκοπο μαχαίρι. Είναι πολύ καλό όταν τα έχω και όχι όταν με έχουν, όπως η κάθε τι στη ζωή. Δεν πάνε σε 23, 33, 43, 53, 63, ακολουθείς την καρδιά σου. Οπότε, αν η καρδιά σου λέει να μην εξασκήσεις αυτό το τίτλο του πτυχίου, αλλά να πας κάπου αλλού, αυτό θα ακούσεις και να είσαι σίγουρος ότι αυτά που πάνε στο πτυχίο δεν θα πάνε αναξιοποιητά. Είναι κομματάκια. Εγώ σπούδασα δείξη επιχειρήσεων και είμαι συγγραφέα αυτή τη στιγμή, αλλά δεν θα μπορούσα να κάνω αυτό που κάνω αν δεν είχα κάνει αυτό το οποίο είχα σπουδάσει. Mm-hmm. Ακολουθείς την καρδιά σου. Δηλαδή, γράφεις κανονικά στα, ξέρεις που, μπαμπά, μαμά, τον φίλο, την φίλη, και αν πραγματικά και μελλοντικά κάνεις οικογένεια, ο μόνος τρόπος για να είναι η οικογένειά σου καλά είναι να είσαι καλά εσύ. Οπότε πρέπει εσύ να είσαι καλά για να μπορεί να δώσεις τους άλλους. Αλλιώς, αν δεν ζεις τη δική. Ο μεγαλύτερος πόνος είναι, λέει, να μην είσαι ο εαυτός. Mm-hmm. Ο μεγαλύτερος πόνος στη ζωή είναι να μην είσαι ο εαυτός. Οπότε ακολούθησε την καρδιά σου, φιλαράκο. Κάνε αυτό το οποίο λέει η καρδιά σου σήμερα. Και αυτό το οποίο λέει η καρδιά σου σήμερα, να είμαστε καλά και μετά από 10 χρόνια, δεν θα είναι αυτό που λέει η καρδιά σου μετά από 10 χρόνια. Και το γεγονός ότι έχεις μετακινηθεί είναι μόνο υγιές. Αυτοί οι οποίοι είναι σταθεροί είναι μόνο τα στρίδια, οι αμοιβάδες κτλ.
Και κάποιοι άνθρωποι έχουμε γίνει στρίδια και αμοιβάδες. Οπότε δεν είσαι δούλος και υπόδουλος ή δέσμιος ούτε των γονιών σου, ούτε τον πρέπει, ούτε τον social, αλλά ούτε καν και το πτυχίο σου. Το πτυχίο σου είναι ένα εργαλείο για σένα και δεν είσαι εσύ ένα εργαλείο για το πτυχίο σου. Απλά παρατηρώ ότι σε ηλικίες τώρα αυτή που είπα το 20 με 25, δεν το χρησιμοποιώ φυσικά και ούτε σαν δικαιολογία, απλά είμαι τώρα εγώ 22 και το παρατηρώ γύρω μου. Το παρατηρώ στη ζωή μου, το παρατηρεί στη ζωή της, στη ζωή του, στους φίλους μας όλους. Ότι προκύπτει είναι η ηλικία στην οποία αρχίζεις και καταλαβαίνεις ότι μπαίνει και το στρες πολύ ενεργά στη ζωή σου και σε επηρεάζει αρκετά. Σίγουρα δεν είναι δικαιολογία ότι δεν πρέπει να έχει ένας άνθρωπος 20 χρονών στρες. Πρόσεξε όμως, συγγνώμη για διακοπή Σπύρο, έλεγε ο Σίνεκ πάντα, ο Σάιμον Σίνεκ συγκλονιστικός, έλεγε ότι το να δουλεύω σκληρά για αυτό που δεν αγαπώ λέγεται άγχος, το να δουλεύω σκληρά για αυτό που αγαπώ λέγεται πάθος. Οπότε το μεγαλύτερο στρες προέρχεται από το να μην γουστάρω αυτό που κάνω. Αν κάποιος κάνει αυτό το οποίο πραγματικά μιλάει στην ψυχή του, ούτε στρεσάρεσαι, ούτε αγχώνεσαι, κουράζεσαι. Αλλά πάλι λέει ο δικός μου ένας φίλος, ο Νικόλας ο Σμυρνάκης, που είναι συγγραφέας και αυτός. Λέει, ο Νικόλας, πολύ αξιόλογο παιδί. Λέει, είναι ξεκούραστο να κουράζεσαι για αυτό που αγαπάς. Είναι ξεκούραστο να κουράζεσαι για αυτό που αγαπάς. Και έλεγε πάντα ο Μέγας Καλογύρου, ο δάσκαλος ο δικός μου, λέει, το παιχνίδι είναι στημένο από σένα για σένα. Εγώ έχω στήσει το δικό μου το παιχνίδι. Άρα μόνο εγώ μπορώ να το ξεστήσω. Και επειδή αναφέρω πάλι πηγές που σου αρέσουν, και έλεγε ο Ντάιερ ότι ευφυΐα είναι με τις τωρινές μου επιλογές να πηγαίνω στη μελλοντική μου ευημερία. Ευφυΐα είναι με τις τωρινές μου επιλογές να πηγαίνω στη μελλοντική μου ευημερία. Και η ευφυέστερη επιλογή είναι να κάνω αυτό που κάνει την καρδιά μου να χτυπήσει. Η άλλη επιλογή το να είναι καταστροφική. Είναι καταστροφική κυριολεκτικά, όχι μεταφορικά. Λοιπόν, πεθαίνεις όταν πεθαίνει το όνειρό σου. Στέφανος Ξενάκης, εσάς ποιο είναι το ο στόχος, το όνειρο, θα σου το πω. Επόμενο. Ναι. Και πεθαίνεις αργά και βασανιστικά. Αυτό που λέει ο Σατγκουρού, you die in installments, πεθαίνεις σε δόσεις. Πως κόβεις το σαλάμι λίγο-λίγο, έτσι πεθαίνεις όταν κάθε φορά βλέπεις το όνειρό σου να φεύγει, να απομακρύνεται. Εγώ είμαι στο όνειρό μου. Εμένα το δικό μου το όνειρο να εμπνέω τον εαυτό μου και να εμπνέω συνανθρώπους μου με τα κείμενα, με τις ομιλίες, οτιδήποτε. Και αυτό να το κάνω και στο εξωτερικό σύντομα για να βοηθήσω όσο μπορώ και εγώ και άλλους ανθρώπους για να βρουν το δικό τους το πάθος. Το επόμενο δηλαδή chapter θεωρείτε ότι είναι να το κυνηγήσετε επιχειρηματικά και όπως κάνετε στην Ελλάδα. Το επιχειρηματικά δεν με νοιάζει πάρα πολύ. Δηλαδή, ναι, θα έρθει. Αν πάει καλά. Ναι. Με ενδιαφέρει πιο πολύ αυτό το πράγμα να αγγίξει άλλους ανθρώπους. Και έχει να κάνει και με τις προτεραιότητες. Για μένα πια στα 50 μου χρόνια η νούμερο ένα προτεραιότητα είναι να βοηθήσεις έναν άνθρωπο σου και μετά δεύτερη ή τρίτη να βγάλεις χρήματα να πετύχεις. Αλλά και είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή σου λέει ο άλλος, δεν το κάνεις για τα λεφτά. Η ερώτηση είναι να το κάνεις πρώτα για τα λεφτά και μετά για να βοηθήσεις, γιατί οποιοδήποτε ουσιαστικά είτε επιχειρηματίας ή άτομο ή συλλογικά πάει να κάνει κάτι, για μένα είναι χρέος του πρώτα να βοηθήσει και μετά να το κάνει για τα χρήματα. Και λέει, είχα παρακολουθήσει ένα σεμινάριο Τόνι Ρόμπινς στη Νέα Υόρκη πριν από χρόνια και λέει ο Ρόμπινς κάποια στιγμή στο Νιου Τζέρσι. Και λέει ο Τόνι Ρόμπινς είναι συγκλονιστικό, γιατί αυτό το για τα λεφτά ή και για τα λεφτά είναι πρώτο ή δεύτερο, είναι πολύ σημαντικό, γιατί ένα νούμερο κινητό που έχει 10 νούμερα, αν αλλάξει το πρώτο με το δεύτερο νούμερο, βγαίνει άλλος αριθμός. Οπότε κανένας ποτέ δεν έβγαλε τα λεφτά όταν πήγε για τα λεφτά. Όταν πραγματικά ακολουθείς ένα ανώτερο purpose και τα λοιπά, μπορεί να σου έρθουν τα λεφτά και μπορεί και όχι. Αλλά κάποιος ο οποίος πήγε τα λεφτά και δεν έχει και πλάκα κιόλας, έτσι. Τα λεφτά είναι μέσο ουσιαστικά, δεν είναι σαν το Scrooge που τα έχεις στο ψευροφυλάκιο. Τα λεφτά είναι να μπορείς να τα χρησιμοποιήσει, να βοηθήσει, να. Whatever, τέλος πάντων. Οπότε, εμένα το δικό μου τόνο είναι να συνεχίσω να κάνω αυτό που κάνω. Να είμαι εδώ πέρα πρώτη δόση και αύριο, σε αυτή την υπέροχη χώρα που είναι ηλιόλουστη, που έχουμε καταπληκτικό ήλιο. Οπότε είναι αλλού, αλλά το έχω απλοποιήσει. Είναι αλλού θέμα αν θα είμαι εγώ εδώ πέρα αύριο, στο βαθμό που εγώ κοιτάω την υγεία μου και προσέχω κτλ. Υπάρχουν κάποια πράγματα που δεν ορίζουμε, όπως έλεγε ο Επίκτητος. Εγώ είμαι σε αυτά που ορίζω να εμπνέω, να εμπνέομαι, να μοιράζομαι ιστορίες και όπου μπορώ να βοηθάω και να βοηθάμε. Είναι μαγικό αυτό το πράγμα. Χαίρομαι που το λέτε τόσο όμορφα. Δύο ερωτήσεις ακόμα και σας απελευθερώνω. Λοιπόν, θέλω να μου πεις, Στέφανε,
τα τρία, αν μπορούσες να προτείνεις στον κόσμο που μας βλέπει, τρία βιβλία, τα πιο σημαντικά βιβλία που έχεις διαβάσει και που έχουν κάνει το μεγαλύτερο impact πάνω σου. Που άπειρα βιβλία έχω διαβάσει τώρα και αυτήν την εποχή ειδικά. Αυτό είναι δύσκολο, γιατί και εγώ αυτή την ερώτηση. Η Σχολή των Θεών που έλεγα νωρίτερα, είναι ένα μαγικό βιβλίο, η Σχολή των Θεών, του Στέφανο Λιοντάνα, ο οποίος είχε έρθει και στην Ελλάδα πριν από 2-3 χρόνια και μιλήσει και δυστυχώς δεν τον είχα δει. Εγώ, επειδή μένει το ράζ μου, είναι και ο Σάρμα, ο Ρόμπιν Σάρμα, ο μοναχός που πούλησε τη Φεράρι. Είναι το βιβλίο το οποίο με έβαλε για πρώτη φορά στο μονοπάτι της προσωπικής ανάπτυξης, που δεν είναι το πρώτο βιβλίο. Το πρώτο είναι το Mega Living, το οποίο δεν έχει μεταφράσει στην Ελλάδα. Καταπληκτικό βιβλίο. Άρα, Σάρμα, ο μοναχός που πούλησε τη Φεράρι, Στέφανο Λιοντάνα, η Σχολή των Θεών. Και μου αρέσει πάρα πολύ και Louise Hay, διαβάζω και άπειρος. Θα έλεγα ένα βιβλίο της Louise Hay, «Η δύναμη είναι μέσα σου», ένα πολύ δυνατό βιβλίο, «Η δύναμη είναι μέσα σου». Όχι, θα πω τέσσερα. Ναι. Του Eckhart Tolle, «Η δύναμη του τώρα», κλασικό βιβλίο, και της Louise Hay, «Η δύναμη είναι μέσα σου». Οπότε το ξεχύλωσα λίγο, είπα τέσσερα βιβλία. Εγώ από αυτά έχω διαβάσει μόνο τον φυσικά Robin Sharma, αλλά σημειώνεται. Η Σχολή των Θεών είναι, αν υπάρχει ένα μαγικό βιβλίο για μένα, είναι η Σχολή των Θεών. Ποιος το έχει γράψει? Στέφανο Λιοντάνα. Α, παλιό. Είναι παλιό, κυκλοφορεί τώρα, έχει βγει και η τεχνολογία του Dreamer, το νούμερο 2. Yeah. Κυκλοφορούσε από έναν άγνωστο εκδοτικό οίκο, νομίζω τώρα κυκλοφορεί από την Διόπτρα. Διόπτρα. Πολύ μαγικό. Καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μαγικό βιβλίο. Μαγικό βιβλίο. Και μπράβο και σε αυτούς. Εννοείται. Γιατί ανεβαίνει πολύ ο κλάδος ποιοτικά, νομίζω, σιγά σιγά. Λοιπόν, θέλω να σας πω τώρα, θα σας πω μερικές λέξεις, φράσεις, και θέλω να μου βάλετε κι εσείς τις πρώτες μικρές σκέψεις που σας έρχονται όταν σας λέω αυτές τις λέξεις. Ξεκινάω και μου λέτε εσείς. Ελλάδα. Φως. Δώρο. Ζωή. Δράση. Νούμερο 1. Επιτυχία. Θα το πω περιφραστικά. Το έλεγε ο Τόνι Ρόμπινς. Επιτυχία χωρίς ευτυχία είναι αποτυχία. Αποτυχία. Σκαλή για την επιτυχία. Δυνητικά. Δεν το ανέβουν όλοι. Απλώς συχνά μας έχουν μάθει ότι η αποτυχία είναι το αντίθετο της επιτυχίας. Η αποτυχία είναι σκαλή για την επιτυχία. Αρκεί να ανέβεις. Λεφτά. Τα λεφτά είναι ενέργεια. Τα λεφτά δεν είναι ούτε καλά ούτε κακά. Είναι ό,τι είσαι και εσύ. Οπότε στην Ελλάδα, ειδικά επειδή υπάρχουν και πεπιθήσεις για τα λεφτά που είναι λίγο σκουριασμένες, αντιλαμβάνεις τι εννοώ. Τα λεφτά, φιλαράκο, είναι ό,τι είσαι και εσύ. Αν είσαι καλός, θα κάνεις καλό με τα λεφτά. Αν είσαι κακός, εισαγωγικά, θα κάνεις κακό με τα λεφτά. Τα λεφτά είναι ό,τι είσαι εσύ. Όλα είναι ό,τι είσαι εσύ. Αγάπη. Είναι Θεός. Ο Θεός είναι αγάπη και η αγάπη είναι Θεός, δηλαδή είναι το πάνω. Ναι. Όνειρο. Υποχρέωση για τον καθένα, το λέω με την καλή έννοια, είναι duty, είναι υποχρέωση του καθενός μας να κυνηγάει το όνειρό του. Είναι υποχρέωση, είναι ο λόγος που είμαστε εδώ πέρα. Και τέλος, αύρα και έννοια. Οι αγάπες μου είναι τα μωρά μου, τα αγαπάω πάρα πάρα πολύ τα κορίτσια μου. Και έχω μια πολύ ιδιαίτερη σχέση με τα παιδιά μου. Και δεν πάει να πει ότι όταν μεγαλώσουν δεν θα μου θυμώσουν, δεν θα έχουν κάνει μαλακίες και οτιδήποτε άλλο. Αλλά θέλω να πιστεύω ότι δεν θα έχω κάνει κακουργήματα, θα έχω κάνει πλημελήματα. Αγαπώ πάρα πολύ τα κορίτσια μου και χαίρομαι κάθε μέρα που τα βλέπω να μεγαλώνουν και να είναι ο εαυτός τους. Σε έναν κόσμο που έχουμε την ανάγκη τα παιδιά μας να είναι ο εαυτός μας, εγώ πια χαίρομαι πάρα πολύ που τα παιδιά μας, γιατί είναι, και δεν είναι δικά δικά μας παιδιά. Ο Γκιμπράν έλεγε τα παιδιά μας είναι δικά τους. Χαίρομαι που τα κορίτσια. Νιώθουν ότι ανήκουν στον εαυτό τους. Αυτό θεωρώ ότι είναι πολύ μεγάλη επιτυχία και για μένα και για τη μαμά τους. Κύριε Στέφανε, ευχαριστώ. Στέφανε, γιατί νομίζω μετά από το σημερινό νιώθω ότι έχουμε χτίσει μια σχέση και σας εκτιμώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ, Σπύρο, με ευχαριστώ για όλα. Και συγχαρητήρια για νέα παιδιά σαν και εσάς που την ψάχνετε από τόσο νωρίς. Δηλαδή, εγώ στην ηλικία δική σου δεν είχα ιδέα από όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, ο κόσμος σας ανήκει πραγματικά. Απλώς όταν ανεβείτε ψηλά, μία συμβολή για όλους εσάς είναι ότι ανεβαίνεις ψηλά όχι για να ανταγωνιστείς τους υπόλοιπους, αλλά για να μοιραστείς και να βοηθήσεις τα ταλέντα σου με όσο πιο πολλούς ανθρώπους μπορείς. Γι' αυτό έχουμε χρέος να ανεβούμε ψηλά, να βοηθήσουμε και να συνεργαστούμε. Να μοιραστούμε με όσο πιο πολλούς ανθρώπους μπορούμε. Και πάλι μπράβο.
Αν είστε ακόμα στο βίντεο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να το απολαύσατε. Αφήστε ένα σχόλιο, γράψτε στα comments τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε και γενικά τις σκέψεις σας. Και αν αυτό το βίντεο περάσει τα 100 likes, θα επιλέξω έναν άνθρωπο από τα comments για να κερδίσει ένα βιβλίο του Στέφανου. Όποιο θέλει αυτό, θα του το στείλω. Γι' αυτό σας παρακαλώ, αφήστε ένα like και γράψτε ένα comment για να μπείτε στην πιθανή κλήρωση. Λοιπόν, σας ευχαριστώ και πάλι πάρα πολύ. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά!